Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρώτα όμως θα δούμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Προς ιδιωτικοποίηση το νερό, προβληματισμός και ερωτήματα για το νομοσχέδιο της κυβέρνησης. Ο Θεόδωρος Μουριάδης ανακοίνωσε επίσημα την εκ νέου υποψηφιότητά του για το Δήμο Καβάλας. Ο Υφυπουργός Δικαιοσύνης απάντησε σε ερώτηση του Χαρίτου για το παλιό δικαστικό Μέγαρο Κομωτινής. Ο πρώην Πρόεδρος του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης Τέλειος Αγγελούδης μιλάει για τις προοπτικές ανάπτυξης των κομβικών λιμανιών με πρωτοβουλίες και συνεργασίες με γνώμονα την τοπική κοινωνία. Καμία πρόθεση δεν έχει η κυβέρνηση να προβεί σε ιδιωτικοποίηση του νερού, ξεκαθάρισε ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστας Κρέκας σε συνάντηση που είχε με αντιπροσωπεία της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος υπό τον Πρόεδρό της Δημήτρη Παπαστεργίου και της Ένωσης Δημοτικών Επιχειρήσεων Ίδρυυσης Αποχέτευσης υπό τον Δήμαρχο Ρεθύμνου Γιώργο Μαρινάκη. Την ίδια ώρα συνεχίζουν τις κινητοποίησεις τους οι εργαζόμενοι στις Δημοτικές Επιχειρήσεις Ίδρυυσης Αποχέτευσης, όπως ακριβώς έγινε και στην Αλεξανδρούπολη, ενάντια στο νομοσχέδιο της κυβέρνησης που παραδίδει, όπως λένε, την ίδρυυση και την αποχέτευση στους ιδιώτες απαιτώντας την απόσυρσή του. Καμία πρόθεση δεν έχει η κυβέρνηση να προβεί σε ιδιωτικοποίηση του νερού. Αυτό ξεκαθάρισε ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστας Κρέκας σε συνάντηση που είχε με αντιπροσωπεία της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος υπό τον Πρόεδρό της Δημήτρη Παπαστεργίου και της Ένωσης Δημοτικών Επιχειρήσεων Ίδρυυσης Αποχέτευσης υπό τον Πρόεδρό της Δήμαρχο Ρεθύμνου Γιώργο Μαρινάκη. Σύμφωνα με τη σχετική ανακοίνωση, έγινε απολύτως σαφές ότι η πολιτεία διατηρεί το σύνολο των ρυθμιστικών κανονιστικών αρμοδιοτήτων για την άσκηση της υδατικής πολιτικής συμπεριλαμβανομένης και της πολιτικής κοστολόγησης και τιμολόγησης, της ίδρυυσης και αποχέτευσης. Όπως έγινε γνωστό από το Υπουργείο, ο Υπουργός επεσήμανε το γεγονός ότι για πρώτη φορά γίνεται ρητή καταγραφή των δημοσίων και δημοτικών φορέων που διαθέτουν την αποκλειστική αρμοδιότητα για την παροχή υπηρεσιών ύδατος. Ειδικότερο αντικείμενο της συνάντησης ήταν η ανταλλαγή απόψεων επί του σχεδίου νόμου του Υπουργείου για τη δημιουργία ανεξάρτητης αρχής για την εποπτεία των φορέων παροχής υπηρεσιών ύδατος. Την ίδια ώρα, σε νέες κινητοποιήσεις συμμετέχουν οι εργαζόμενοι στις ΔΕΙΑ όλης της χώρας, διαμαρτυρόμενοι για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος, το οποίο μετονομάζεται Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας σε Ρυθμιστική Αρχή Αποβλήτων Ενέργειας και Υδάτων και ανοίγει το δρόμο, όπως λένε, για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Στην Αλεξανδρούπολη, το Σωματείο Εργαζομένων προχώρησε σε στάση εργασίας καθώς και σε πορεία. Στη συγκέντρωση διαμαρτυρίας που πραγματοποίησαν οι εργαζόμενοι έξω από το κτίριο της ΔΕΙΑ, επιστρατεύτηκαν και οχήματα της επιχείρησης, τα οποία παρατάχθηκαν στην είσοδο ενός επανώ αναγράφοντα το σύνθημα «Το νερό είναι δημόσιο αγαθό, η πρόσβαση σε καθαρό νερό είναι δικαίωμα, τα δικαιώματα δεν πολλούνται». Παρόν στη συγκέντρωση ήταν εκεί ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Γιάννης Ζαμπούκης. Θα πρέπει να γίνει ξεκάθαρο ότι τα νερά, η ΔΕΙΑ ανά την Ελλάδα, οι δημοτικές επιχειρήσεις όπως διαχειρίζονται η τοπική αυτοδιοίκηση δεν έχει καμία σχέση με τον ανταγωνισμό, τον ελεύθερο ανταγωνισμό που υπάρχει στα ρεύματα με τις πολλές εταιρείες, με τους πολλούς παρόχους, όπου εκεί όντως χρειάζεται να υπάρχει μια ενιαία αρχή η οποία θα ελέγχει και τον ανταγωνισμό και τις τιμές προς όφελος των πολιτών όλης της χώρας. Οι ΔΕΙΑ δεν έχουν την αντίστοιχη ανταγωνιστικότητα μεταξύ τους, δεν έχουν σκοπό την κερδοφορία. Σκοπός των ΔΕΙΑ είναι να βγάζουν τα λειτουργικά τους έξοδα, να παρέχουν ποιότητα στο νερό και προφανώς να βγάζουν και την μισθοδοσία. Οπότε δεν χρειάζεται καπέλο από καμία ρυθμιστική μετεξελιγμένη ελεγχόμενη από την εκάστοτε κυβέρνηση αρχή. Η κυβέρνηση από την πλευρά της ασπάστηκε τις απόψεις και του Προέδρου της Ένωσης αλλά και των δημάρχων που συμμετείχαν στην διαβούλευση αυτή. Αναφέραν ότι θα το ξανασκεφτούν το ζήτημα, δόθηκε μια παράταση χρόνου και χάρη και τις κοινοτοποιήσεις που γίνανε από όλες τις ΔΕΙΑ στη χώρα, θα ξανασυζητηθεί το θέμα και θα εκθέσουν τις απόψεις τους το επόμενο διάστημα. Εμείς λέμε ότι η πρόσβαση σε καθαρό ποιοτικό νερό είναι δικαίωμα και το δικαίωμα αυτό δεν μπορούμε, δεν πρέπει και δεν θα το στερήσουμε από κανένα πολίτη.
Σε ανακοίνωσή της, η Πανελλήνια Ένωση Εργαζομένων της ΔΕΗ αναφέρει μεταξύ άλλων πως ο αγώνας συνεχίζεται και καλούμε τα σωματεία και τους εργαζομένους να συμμετάσχουν με την ίδια δυναμική και να κάνουν συγκεντρώσεις στις πρωτεύουσες των νομών και σε όλες τις πόλεις που έχουν ΔΕΗ, αλλά και να κάνουν ενημερώσεις με διάφορες δράσεις που θα επιλέξουν για την καλύτερη ενημέρωση των πολιτών. Η επιχειρούμενη ιδιωτικοποίηση των νερών είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους, δήμους, περιφέρειες, κόμματα, το σύνολο των πολιτών της χώρας, τους βουλευτές, τους οποίους καλούμε να καταψηφίσουν το νομοσχέδιο. Καλούμε όλους να συμμετάσχουν σε αυτόν τον αγώνα, απαιτώντας να αποσυρθεί τώρα το νομοσχέδιο για τη ΡΑΕΗ που ιδιωτικοποιεί τα νερά. Η ΔΕΙΑ τα τελευταία χρόνια έχουν ξεμείνει από προσωπικό. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ δύσκολη η λειτουργία τους και τώρα έρχεται και ένα νομοσχέδιο, θεωρούμε, πάρα πολύ πρόχειρο. Ο χρόνος που ήρθε το νομοσχέδιο στον αέρα, ο λίγος χρόνος της διαβούλευσης, λοιπόν, για να μας θέσει κάποιες αλλαγές στον τρόπο λειτουργίας του ΔΕΙΑ. Λοιπόν, η ΔΕΙΑ ξέρετε ότι εκπροσωπούνται από τους πολίτες κάθε τόπου, εντάξει. Ξέρετε ότι δεν παίρνουν κάποια χρήματα από τον προϋπολογισμό του κρατικού, επομένως δεν βλέπω τον λόγο το να μπουν σε έλεγχο κρατικό και να αλλάξουν οι διοικήσεις με μια ΡΑΕ η οποία τώρα μόλις σχηματίστηκε και που, τι κάνει αυτή η ΡΑΕ, από τους παρόχους ρυθμίζει τον ανταγωνισμό για να εισπράττει τα χρήματα, άρα εμπορεύεται και αν εμπορεύσιμο προϊόν το νερό. Λοιπόν, εδώ θέλω να πω το εξής, ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε δυσκολευτεί πάρα πολύ στο να μπορέσουμε να κρατήσουμε αυτό το προϊόν, παρόλο που έχουμε τη βοήθεια όσο μπορούμε των τοπικών αρχών. Γι' αυτόν τον λόγο είναι πάρα πολύ δύσκολη η λειτουργία μας και δεν θέλουμε κάτι ακόμα να μας δυσκολέψει περισσότερο. Συμμετέχουμε και συμπαραστακόμαστε στον αγώνα των εργαζομένων των ΔΕΗ αλλά και των Δήμων σε όλη τη χώρα. Έναν αγώνα απέναντι στην ιδιωτικοποίηση του νερού, διότι το νερό είναι κοινωνικό αγαθό και είναι ένα κοινωνικό αγαθό αδιαπραγμάτευτο. Είμαστε εδώ να διατρανώσουμε μαζί με τους εργαζόμενους το ότι το νερό είναι δημόσιο αγαθό και πρέπει να παραμείνει υπό δημόσιο έλεγχο. Τέτοιου είδους πολιτικές, ένας είναι ο τρόπος να αναστραφούν, με τις επόμενες εκλογές να αλλάξει η κυβέρνηση. Προφανώς και είναι σημαντικό ότι όλα τα δημοτικά συμβούλια ομοφόνως τάσσονται εναντίον της ιδιωτικοποίησης του νερού. Το νερό είναι δημόσιο αγαθό, θα το υπερασπιστούμε και σύντομα αυτό το νομοσχέδιο, αν περάσει, θα αποτελέσει παρελθόν, γιατί σύντομα θα είμαστε η νέα κυβέρνηση της χώρας. Αυτό που χρειάζεται σήμερα είναι να δυναμώσει πάλι για άμεση υλοποίηση έργων υποδομής χωρίς χαράτσια, για μείωση στα τιμολόγια, για φτηνό και ποιοτικό νερό για το λαό, για άμεσες προσλήψεις μόνιμου προσωπικού στις ΔΕΙΑ και ουσιαστικά για ανατροπή αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλει σύγκρουση με αυτήν. Ο πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης Αλεξανδρούπολης, ο κύριος Μιχαηλίδης, είναι μαζί μας τηλεφωνικά, γιατί όπως και εσείς είδατε πριν από λίγα λεπτά, με κινητοποιήσεις ουσιαστικά απάντησαν σήμερα οι εργαζόμενοι σε όλες τις ΔΕΙΑ της χώρας για την απόσυρση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου, που σύμφωνα με τους ίδιους, όπως είπαμε, οδηγεί στην ιδιωτικοποίηση του αγαθού που λέγεται νερό. Κύριε Μιχαηλίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε όλους τους πολίτες που μας ακούν. Σας ευχαριστώ πολύ που απόψε είστε κοντά μας. Να πω φυσικά ότι και εσείς παραβρεθήκατε σε αυτήν την συγκέντρωση διαμαρτυρίας των εργαζομένων. Στείλετε και το δικό σας μήνυμα για το πώς ακριβώς πρέπει η κυβέρνηση να προχωρήσει από εδώ και έπειτα με τη συγκεκριμένη υπόθεση. Ωστόσο, υπάρχει μια εξέλιξη, κύριε Μιχαηλίδη, που λέει ότι προς το παρόν το ζήτημα παγώνει. Υπήρξαν και κάποιες συναντήσεις ανάμεσα στην κυβέρνηση, στο αρμόδιο Υπουργείο, με τους εργαζόμενους και με τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ. Αυτό σας αναθαρρύνει λιγάκι ότι τελικά μπορεί να μην προχωρήσει αυτός ο σχεδιασμός? Προσέξτε, είμαστε θετικοί ως προς την εξέλιξη των πραγμάτων, διότι όπως είπατε και εσείς, το ζήτημα πάγωσε μέχρι προς το παρόν. Να αναφέρουμε ότι όλη η τοπική αυτοδιοίκηση είναι σύσσωμη και εκφράζει την εναντίωσή της απέναντι στην ενδεχομένως ένταξη των ΔΕΙΑ στη ρυθμιστική αρχή της ενέργειας, όπου θέλουν να την μετονομάσουν σε ρυθμιστική αρχή ενέργειας υδάτων και αποβλήτων. Να αναφέρω ότι οι κοινοτοποιήσεις όλων των ΔΕΙΑ της χώρας δεν περιέχουν μέσα πολιτικές αντιπαραθέσεις. Η Ένωση των ΔΕΙΑ δεν περιμένει και δεν πρέπει να περιμένει από κάποιο πολιτικό κόμμα
να πει για το αν το νερό είναι δημόσιο αγαθό ή όχι. Αυτό η Ένωση της ΒΕΙΑ το έθεσε στο Συμβούλιο Επικρατείας, όπου εκεί κρύφτηκε και αποφασίστηκε πως το νερό είναι δημόσιο αγαθό. Η Ένωση των ΒΕΙΑ, όπως πολύ σωστά είπατε, με πρόεδρο τον κύριο Μαρινάκη, μαζί και με τον κύριο Παπαστεργίου, συζήτησαν με τον Υπουργό Περιβάλλοντος για τον ρόλο που ενδεχομένως θα έχει η Επιτροπή της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας στις ΒΕΙΑ, εάν θα τις ιδιωτικοποιήσει, εάν θα μπορεί να πάρει απόφαση για συγχωνεύσεις, εάν θα ρυθμίζει την τιμολογιακή πολιτική και εάν θα αφαιρέσει αρμοδιότητες από τα διοικητικά συμβούλια που ακούγονται έτσι διάφορα θέματα τέτοια. Κύριε Πρόεδρε, η πλευρά της κυβέρνησης, να πούμε μόνο τούτο γιατί έχει σημασία στην κουβέντα μας, τουλάχιστον αυτό δήλωσε ο κύριος Κρέκας πριν από λίγες ώρες, είπε ότι η κυβέρνηση δεν έχει καμία τέτοια διάθεση ή προδιάθεση να προχωρήσει στην ιδιωτικοποίηση του νερού. Μάλιστα είπε ο κύριος Κρέκας ότι με κάθε σαφήνεια περιγράφεται στο σχέδιο νόμου ότι δηλαδή οι πάροχοι ύδατος στη χώρα μας είναι δημόσιες και ιδιωτικές επιχειρήσεις. Τώρα φυσικά αυτό δεν ξέρω κατά πόσο σας ικανοποιεί ή σας καλύπτει ως προς το γεγονός ότι τελικά δεν μιλάμε για ιδιωτικοποίηση. Προσέξτε, είναι παρήγορο το ότι η κυβέρνηση προς το παρόν τουλάχιστον πάγωσε το θέμα. Θέλω να πούμε στους πολίτες πως καμία φορά δεν υπάρχει η σωστή και πλήρης εικόνα ακόμα και από πολιτικά κόμματα για το τι είναι τελικά η ΒΕΙΑ και το τι ρόλο παίζουν και το τι πρόσωπο κοινωνικό έχουν απέναντι στους πολίτες. Επειδή η πρόταση αυτή ξεκίνησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς το Υπουργείο, γι' αυτό άμεσα ο Πρόεδρος της Ένωσης μαζί με τον κύριο Παπαστεργίου, αλλά και αποφάσεις όλων των Δημοτικών Συμβουλίων και Διοικητικών Συμβουλίων της ΒΕΙΑ, οι οποίες ομόφωνα είπαν ότι δεν υπάρχει λόγος να ενταχθούν η ΒΕΙΑ σε μια ρυθμιστική αρχή ενέργειας, η οποία ελέγχει τον ανταγωνισμό, διότι στη ΒΕΙΑ δεν υπάρχει ανταγωνιστικό πεδίο. Είναι μονοπόλιο. Αυτό που πρέπει να δούμε. Η εκάστοτε κυβέρνηση, όποια και αν είναι αυτή, αυτή είναι η θέση της ΒΕΙΑ, ότι θα πρέπει να δούμε πώς θα αναβαθμίσουμε την Γενική Γραμματεία Φυσικού Περιβάλλοντος, το Υπουργείο Εσωτερικών όπου υπάγονται η ΒΕΙΑ, με την έννοια ότι θα πρέπει να τις στηρίξουμε και να τις βοηθήσουμε τις ΒΕΙΑ, διότι αν ρωτάτε εμένα προσωπικά, το κάθε κόμμα μπορεί να κάνει, όταν βρίσκεται στην κυβέρνηση, μπορεί να κάνει σωστά, το δικό να του βοηθήσει πλάνο. Από έτσι. Την πλευρά του να κάνει κάποια πράγματα προς τη ΒΕΙΑ, όμως αυτά δεν είναι αρκετά. Κύριε αυτό Πρόεδρε, να σας ρωτήσω κάτι άλλο για να το διευκρινίσουμε λίγο και να φτάσουμε και στο διατάφτα της κουβέντας μας. Αυτό δηλαδή που λέει η άλλη πλευρά, ότι μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ένας ουσιαστικός έλεγχος, αλλά αντιθέτως ο έλεγχος είναι πλημελής, γι' αυτό και απαιτείται συστηματικά να ελέγχετε και να υποπτεύετε το νερό από μια δημόσια ανεξάρτητη αρχή. Αυτό εσάς σας βρίσκει σύμφωνο. Είναι όντως έτσι? Είναι λάθος πρώτα απ' όλα να το λέμε αυτό, διότι οι ΔΕΙΑ ελέγχονται και από το Δήμο και από την περιφέρεια. Υπάρχει και η αποκεντρωμένη ανανομό, δηλαδή υπάρχει ο έλεγχος. Μάλιστα. Δεν υπάρχει λόγος να ενταχθούμε. Γι' αυτό λέμε ότι δεν βρίσκουμε λόγους να μπούμε σε αυτή τη ρυθμιστική αρχή, να ενταχθούν οι ΔΕΙΑ. Εάν όμως ο ρόλος της Επιτροπής, της ρυθμιστικής αρχής αυτής, είναι ουσιαστικός, δηλαδή αφαιρέσουμε από τις αρμοδιότητες τους όλα αυτά που είπαμε παραπάνω, ότι δεν θα μπορεί να προτείνει ιδιωτικοποίηση, δεν θα μπορεί να προτείνει την συνένωση, τις συγχωνεύσεις των ΒΕΙΑ, κάτι που είπαμε και με τον Καλλικράτη ότι δεν λειτουργήσε, δεν θα μπορεί να έχει λόγο επί της τιμολογιακής πολιτικής της κάθε περιοχής ευθύνης της ΒΕΙΑ, αλλά ο ρόλος της, εάν είναι ως προς την εξέλιξη των ΒΕΙΑ, ως προς το να γίνονται προτάσεις ώστε να αναβαθμιστούν οι ΒΕΙΑ, να παραμείνουν αυτόνομες, τότε ναι, ίσως να το συζητήσουμε και να μπούμε σε αυτή τη λογική. Παρ' όλα αυτά, όμως, κύριε Πρόεδρε, τονίζουμε ότι δεν εξυπηρετεί σε κάτι μια επιτροπή από την Αθήνα, η οποία δεν θα μπορέσει να τις ελέγξει, και αυτό που είναι φόβιο είναι ότι δεν θέλουν ούτε το Υπουργείο, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εσωτερικών να συμμετέχει σε αυτήν την επιτροπή, ούτε εκπρόσωπος της Ένωσης των ΒΕΙΑ. Άρα, εμείς που είμαστε οι ελεγχόμενοι, σε εισαγωγικά που θέλουν να είμαστε οι ελεγχόμενοι, αν και έχουμε έλεγχο όπως είπαμε λίγο πριν, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε ουσιαστικό λόγο
της επιτροπής αυτής. Γι' αυτό λοιπόν και οι εργαζόμενοι, ανάμεσα σε άλλα, όπως υπόθηκε και από τους εργαζόμενους της ΔΕΙΑ στην Αλεξανδρούπολη, είναι να αποσυρθεί άμεσα το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, ότι δεν χρειάζονται άλλες αλλαγές. Προφανώς να γίνουν συζητήσεις προς την καλύτερη κατεύθυνση και, όπως είπατε και εσείς, αναβάθμιση και αναδιάθρωση ενδεχομένως αυτών των υπηρεσιών προς όφελος πάντα του πολίτη και του καταναλωτή. Αλλά πρέπει να ξεχωρίσουμε και αυτό, κύριε Μιχαηλίδη. Άλλο το ρεύμα, γιατί υπάρχει μία σύγχυση και όλα αυτά που έχουν συμβεί όλα αυτά τα χρόνια, και άλλο το νερό. Δεν είναι όλα το ίδιο για να κάνουμε την ίδια συζήτηση με την ίδια συνθήκη. Άλλο ρεύμα, άλλο νερό. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, εγώ σαν Έλληνας πολίτης και όχι σαν πολιτικός, θεωρώ ότι το κράτος πρέπει να είναι αυτοδύναμο, δυνατό και πρέπει οι υπηρεσίες να ανήκουν σε αυτό. Και το ίδιο το κράτος να ασκεί έλεγχο. Δεν μπορεί να δημιουργούμε τέτοιες επιτροπές να ελέγξουν κάποιον τον οποίο δεν τον γνωρίζουν, ούτε γνωρίζουν τις ανάγκες τους. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, διότι υπάρχει μια παγκόσμια αύξηση και μια παγκόσμια ενεργειακή κρίση, να προσπαθήσει η κυβέρνηση να βρει μια λύση, να δώσει πίσω την αύξηση του ρεύματος, που ήταν ήδη υπέρογκο, τώρα αυτή τη στιγμή είναι δυσβάστατο με την αύξηση, να φύγουμε από το να μειωθεί το ΦΠΑ από 13% στο 6%, να στελεχωθούν οι υπηρεσίες, διότι εδώ και δεκαετίες δυστυχώς δεν έγιναν ενέργειες ώστε να στελεχωθούν οι υπηρεσίες. Δεν επιβαρύνουμε τον κρατικό προϋπολογισμό, η ΔΕΙΑ, διότι έχουμε... Πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ σημαντικό. Και είμαστε αυτόνομες, άρα αυτές πρέπει να είναι οι σκέψεις μας, αυτοί πρέπει να είναι οι τρόποι που θα αναβαθμίσουμε τις ΔΕΙΑ και να παραμείνουν στο δημόσιο, έτσι. Δεν ξέρω αν το αναφέρομαι, υπάρχει απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας που λέει ότι το νερό είναι δημόσιο αγαθό. Δημόσιο αγαθό, άρα δεν μπορεί να απολυθεί κιόλας. Αυτό ακριβώς, κύριε Πρόεδρε. Το θέμα που τίθεται περισσότερο είναι ως προς τη λειτουργία της ΔΕΙΑ και τον έλεγχο που, όπως είπατε και εσείς ίδια. Λοιπόν, κύριε Μιχαηλίδη, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ θερμότατα για την απόψινή μας τηλεφωνική επικοινωνία. Παρακολουθούμε την υπόθεση έτσι και αλλιώς να δούμε τι έκβαση θα έχει. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Προς το παρόν είναι θετικές οι εξελίξεις. Φαίνεται ότι κινητοποιήσεις και σύσσωμος ο ελληνικός λαός τάχθηκε υπέρ των ΔΕΙΑ και υπέρ της τοπικής αυτοδιοίκησης. Προς το παρόν η κυβέρνηση το απέσυρε. Θεωρούμε ότι πρέπει να μπούμε σε ένα άλλο πλαίσιο συζητήσεων που θα κοιτάξουμε να αναβαθμίσουμε όλες τις ΔΕΙΑ στη χώρα. Για να δούμε λοιπόν. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Αλλάζουμε τώρα θεματολογία. Πάμε σε μια δυσάρεστη είδηση. Έφυγε από τη ζωή ο πνευμονολόγος και μέχρι πρότινος διευθυντής της ιατρικής υπηρεσίας του νοσοκομείου Κομωτινής, Γιώργος Πατλάκας. Το γεγονός έκανε γνωστό το νοσοκομείο της Κομωτινής, που σε συλληπιτήρια ανακοίνωσή του αναφέρεται στον χαμό του Γιώργου Πατλάκα. Ο Γιώργος Πατλάκας, επί δεκαετίες άοκνος υπηρέτης της δημόσιας υγείας στη Ροδόπη, περιέθαλψε στην πνευμονολογική κλινική του Σισμανόγλου εκατοντάδες ασθενείς, ενώ έδωσε και τη μεγάλη μάχη με την πανδημία λόγω ειδικότητας στο νοσοκομείο της Κομωτινής, αφού σε αυτό κατέληγαν τα σοβαρά περιστατικά του κορονοϊού. Μέχρι πρόσφατα, εκτός από διευθυντής της πνευμονολογικής κλινικής, ήταν και διευθυντής της ιατρικής υπηρεσίας. Αυτό είναι το δικό μας, το δικό μου ευχαριστώ στον άνθρωπο πρώτα απ' όλα, Γιώργο Πατλάκα. Προσωπική κατάθεση γυρνώντας το χρόνο σχεδόν 20 χρόνια πριν. Ελπίζω να μπορέσουμε να τη βγάλουμε καθαρή και το καλοκαίρι να περάσει ο κόσμος καλά, να δουλέψουν τα μαγαζιά, να πάνε όλα καλά. Έκανε σίγουρα ό,τι περνούσε από το χέρι του για να την βγάλει ο κόσμος καθαρή σε μία πρωτόγνωρη δύσκολη περίοδο για όλη την ανθρωπότητα. Έκανε σίγουρα ό,τι μπορούσε για να βγει ο κόσμος όσο γινόταν αλόβητος από τον κορονοϊό. Μάχημος στην πρώτη γραμμή, χωρίς δεύτερες σκέψεις, με νυφαλιότητα, ψυχραιμία και ουσιαστικό λόγο, προσπαθούσε πάντα να αφυπνίσει και να προειδοποιήσει, βάζοντας πρώτα και κύρια τον ασθενή στο επίκεντρο και το τι προέχει για αυτόν, ακόμη και αν χρειαζόταν να συγκρουστεί με την αντίθετη άποψη. Γιατρός με όλη την έννοια της λέξης, μα πάνω απ' όλα ήταν άνθρωπος με συμβουλές και στήριξη, με λόγια συμπονετικά που σε κοιτούσε στα μάτια και καταλάβαινε τον πόνο σου. Ο Γιώργος ήταν μετρημένος, συνεπής, πρόθυμος και ευγενής. Δεν έλεγε πολλά γιατί του άρεσε να κάνει πολλά, και αν κάποιες φορές ένιωσε αδικημένος, δεν το έβαλε ποτέ κάτω. Δεν απογοητεύτηκε γιατί ήξερε για ποιο ρόλο είχε ταχθεί.
Κρατώ όμως λόγια και συμβουλές ενός ανθρώπου που ήξερε να παλεύει και να δίνει και τις δικές του προσωπικές μάχες, που δεν ήθελε να οροποιεί δύσκολες καταστάσεις, αλλά που ήξερε να σου απλώνει το χέρι και να σου λέει «Ας ελπίσουμε πως θα το ξεπεράσουμε και αυτό». Θα λείψει σίγουρα στην οικογένειά σου, στους συναδέλφους σου, στους ασθενείς σου, μα και σε όλους εμάς που σε γνωρίσαμε και μας έκανες να πιστέψουμε ότι υπάρχουν γιατροί που ακόμη και σήμερα τιμούν τον όρκο του Ιπποκράτη. Καλό παράδεισο, Γιώργο, και σε ευχαριστώ πολύ. Έχουμε δει απίστευτα πράγματα στο νοσοκομεία, ιδίως με τη μετάλλαξη Δέλτα. Τώρα τέτοια πράγματα βλέπουμε πολύ σπάνια πλέον. Φρένο φαίνεται ότι μπαίνει από του Μαξίμου, που δεν μπορεί να διαχειριστεί ακόμη μια νέα κρίση εν ώψη των επικείμενων εκλογών στην ψήφιση του πολυνομοσχεδίου που προβλέπει την ιδιωτικοποίηση του νερού λόγω των σφοδρών αντιδράσεων ακόμη και από γαλάζιους αυτοδιοικητικούς. Για τις επόμενες ημέρες, από ό,τι φαίνεται, μετατίθεται η συνεδρίαση και η ψήφιση του πολυνομοσχεδίου της κυβέρνησης, που ήταν προγραμματισμένη να γίνει αυτά τα 24 ώρα, προκειμένου να γίνουν βελτιώσεις, καθώς σφοδρές ήταν οι αντιδράσεις όχι μόνο από την αντιπολίτευση, από τον ΣΥΡΙΖΑ συγκεκριμένα, αλλά και από γαλάζιους αυτοδιοικητικούς. Άμεση απόσυρση του καταστροφικού για την κοινωνία νομοσχεδίου της Νέας Δημοκρατίας για την ιδιωτικοποίηση του νερού και της διαχείρισης αποβλήτων. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, με πολυνομοσχέδιο που συζητείται στη Βουλή λίγο πριν την εκπνοή της διακυβέρνησής της, προβλέπει την ίδρυση ρυθμιστικής αρχής αποβλήτων ενέργειας και υδάτων. Με αυτόν τον τρόπο ανοίγει το δρόμο, παρακάπτοντας τόσο τις συνταγματικές επιταγές και τις αλλεπάλληλες αποφάσεις του ΣΤΕ, όσο και παραβλέποντας τις αντιδράσεις που ήδη εκφράζονται από κοινωνικούς και θεσμικούς φορείς για τον έλεγχο και τη διαχείριση της ίδρυψης, αποχέτευσης και αποβλήτων από ιδιώτες. Η μεταφορά του ελέγχου και της διαχείρισης του νερού και των αποβλήτων σε χέρια ιδιωτών, το μόνο που προϊονίζει είναι την αύξηση του κόστους για τους καταναλωτές, τη συσσόρευση κέρδους σε λίγους και ισχυρούς, ενώ ταυτόχρονα τα κόστη θα συνεχίζουν να βαραίνουν τη φορολογία των πολιτών. Ταυτόχρονα, στη νέα ρυθμιστική αρχή δίνεται η δυνατότητα να προτείνει συγχωνεύσεις υφιστάμενων ΔΕΙΑ, γεγονός που θέτει σε κίνδυνο τη λειτουργία των υφιστάμενων ΔΕΙΑ, αλλά και τις θέσεις εργασίας και το μέλλον των εργαζομένων σε αυτές. Ακόμη με τις διατάξεις που προτείνονται στα άρθρα του πολυνομοσχεδίου, προβλέπεται η πλήρης κατάργηση των αρμοδιοτήτων που είχαν τα δημοτικά συμβούλια, οπότε πάβει να προκύπτει το οποιοδήποτε κέρδος και όφελος για τους δήμους και τους δημότες τους από τον έλεγχο και τη διαχείριση του νερού και των αποβλήτων. Η επιλογή της κυβέρνησης Μητσοτάκη να ιδιωτικοποιήσει το νερό θέτει σε άμεσο κίνδυνο το ίδιο το κοινοφελές αγαθό, αντιμετωπίζοντάς το ως εμπόρευμα που θα πουλιέται από ιδιώτες, ενώ ταυτόχρονα παίρνει τη διαχείριση αποβλήτων από τους δήμους, οι οποίοι κατήχαν τη διαχείριση και χρόνια τεχνογνωσία, παραδίδοντάς τη επίσης σε ιδιώτες. Σημειώνεται ότι η αντιμεταρρύθμιση δημιουργίας ρυθμιστικής αρχής υδάτων και αποβλήτων είχε εισαχθεί και τη μνημονιακή περίοδο επί διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, και παρά τις ιδιαίτερες δυσκόλες συνθήκες και τη δημοσιονομική στενότητα, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε το 2016 να την αναιρέσει, προασπίζοντας και εξασφαλίζοντας τόσο την επάρκεια όσο και την ποιότητα του νερού ως δημόσιο κοινωνικό αγαθό. Καλούμε την κυβέρνηση να αποσύρει άμεσα το επίμαχο νομοσχέδιο, να διασφαλίσει την πρόσβαση όλων των πολιτών στα βασικά αγαθά όπως το νερό, να προστατεύσει και να ενισχύσει το ρόλο και τη λειτουργία των δημοτικών επιχειρήσεων ίδρυυσης, να ενισχύσει με στελεχειακό δυναμικό τους δήμους για τη διαχείριση αποβλήτων. Τέλος, τονίζεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεσμεύεται ως επόμενη προοδευτική κυβέρνηση να διασφαλίσει τον δημόσιο χαρακτήρα της διαχείρισης του νερού και των απορριμμάτων. Μαζί μας τώρα για να σχολιάσουμε όλα όσα συμβαίνουν σε σχέση με το νερό και με την ιδιωτικοποίηση, τέλος πάντων με τους σχεδιασμούς έτσι όπως τους προωθεί η κυβέρνηση, βρίσκεται η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στον Εύρο, η κυρία Νατάσα Αγκαρά, η οποία ήταν παρούσα και στην σημερινή διαμαρτυρία, συμπορευόμενη και συντάσσοντας τις δυνάμεις της με τους εργαζόμενους της ΔΕΙΑ στην Αλεξανδρούπολη. Κυρία Αγκαρά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους και όλους. Λοιπόν, φαίνεται ότι η κυβέρνηση έκανε ένα βήμα πίσω. Προφανώς δεν την παίρνει να ανοίξει και άλλα μέτωπα, γιατί το θέμα του νερού είναι σημαντικό θέμα και όποιος μιλάει για ιδιωτικοποίηση ενός τέτοιου αγαθού, μάλλον τα πράγματα μετά οδηγούνται αλλού, κύριε Αγκάρα. Δεν ξέρω αν σας ικανοποιούν οι δηλώσεις του κυρίου Σκρέκα, που είπε ότι δεν έχει καμία τέτοια πρόθεση η κυβέρνηση. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να βασιστούμε στις δηλώσεις του κυρίου Σκρέκα, πρώτον γιατί δεν έχουμε εμπιστοσύνη σε κανέναν υπουργό της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Έχει αποδειχθεί ότι ό,τι και να λένε αποδεικνύεται ως ψέμα.
προσπαθώντας επικοινωνιακά ουσιαστικά να διαχειριστούν ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, και αυτό είναι η ιδιωτικοποίηση του νερού. Και γιατί το λέμε αυτό? Διότι χθες πραγματοποιήθηκε η τελευταία, η τέταρτη επιτροπή νομοθετικού έργου για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο στην Βουλή. Δεν έγινε καμία απολύτως αλλαγή, παρά τις διαβεβαιώσεις του κυρίου Σκρέκα. Το νομοσχέδιο θα κατατεθεί με ακριβώς αυτόν τον τρόπο, αυτό το ύφος και αυτές τις διατάξεις στην ολομέλεια της Βουλής. Αναμένουμε αν θα φέρει νομοτεχνικές βελτιώσεις, ωστόσο και οι πληροφορίες που έχουμε εμείς, αλλά και η αίσθηση που έχουμε είναι ότι δεν θα υπάρχει ουσιαστική αλλαγή σε ό,τι αφορά την πρόθεση, την νομοθετική πρόθεση της κυβέρνησης να ιδιωτικοποιηθεί ένα κοινωνικό αδιαπραγμάτευτο αγαθό όπως είναι η διαχείριση του νερού. Κυρία Ντερά, να ρωτήσω κάτι, για να το κάνω λίγο πιο πρακτικό το ερώτημά μου, για να καταλάβουμε και εμείς που είμαστε απ' έξω από αυτή την υπόθεση, αλλά ακούμε διάφορα αυτές τις ημέρες. Στην περίπτωση λοιπόν που προχωρήσει ο σχεδιασμός της κυβέρνησης και εφαρμοστούν όλα αυτά που ακούγονται, τα οποία δεν είναι καθόλου ευχάριστα, αυτό πρακτικά τι θα σημαίνει για τον Έλληνα καταναλωτή? Στην τσέπη του θα αλλάξει κάτι? Και για ποιο λόγο η κυβέρνηση ξαφνικά ανακάλυψε μια τέτοια αναγκαιότητα? Κυρία Βασκάκη, σε ένα πολυνομοσχέδιο που βρίθη ρουσφετιών, φωτογραφικών διατάξεων, αντιπεριβαλλοντικών διατάξεων που πλήττει και το περιβάλλον, πλήττει εργαζόμενους σε φορείς διαχείρισης Natura, μία από τις διατάξεις αυτού του πολυνομοσχεδίου που μάλιστα εισήχθη στη Βουλή χωρίς ουσιαστική διαβούλευση, δώσανε 3 μέρες χρόνο, εκ των οποίων οι 2 ήταν αργία, Κυριακή και καθαρά Δευτέρα. Εισάγεται λοιπόν αυτό το νομοσχέδιο και προβλέπει να ιδρυθεί ένας τομέας μέσα στη ρυθμιστική αρχή, προκειμένου να εποπτεύει την τιμολόγηση και την εποπτεία του νερού, αλλά και τη διαχείριση των αποβλήτων και των απορριμμάτων. Επιμένουμε και λέμε ότι το νερό, αλλά και η διαχείριση των απορριμμάτων, είναι κοινωνικά αγαθά, και αυτή τη στιγμή την διαχείριση και την τιμολόγησή τους και την εποπτεία τους την έχει μόνο το κράτος. Άρα δεν χρειάζεται σε καμία περίπτωση να υπάρχει ρυθμιστική αρχή, διότι οι ρυθμιστικές αρχές ουσιαστικά εποπτεύουν και ελέγχουν την ιδιωτική αγορά. Όταν λοιπόν εντάσσεις αυτά τα αγαθά στην εποπτεία μιας ρυθμιστικής αρχής, ανοίγει η κερκόπορτα για την ιδιωτικοποίησή τους. Επιπλέον, σε άλλες διατάξεις προβλέπεται η απομείωση του ρόλου και της εποπτείας και της αρμοδιότητας που έχουν οι δήμοι και στη διαχείριση των απορριμμάτων και αποβλήτων, αλλά και στη διαχείριση του νερού. Τι σημαίνει πρακτικά για τον Έλληνα και την Ελληνίδα πολίτη η ιδιωτικοποίηση των αγαθών αυτών? Σημαίνει αύξηση στα τιμολόγια του νερού, μείωση της ποιότητας, πιθανό και αποκλεισμό των πολιτών από την χρήση του νερού, και κυρίως μείωση της ποιότητας αλλά και της ασφάλειας και της πρόσβασης, που είναι και συνταγματικά κατοχυρωμένη στη χρήση του κοινωνικού αγαθού που λέγεται νερό. Γι' αυτό και έχουμε ζητήσει την άμεση απόσυρση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου, διότι δεν χωρά καμία βελτίωση, δεν χωρά καμία συζήτηση επί αυτού. Ήδη έχουν αντιδράσει το σύνολο των Δήμων, αλλά και των ΔΕΙΑ, αλλά και κοινωνικών και περιβαλλοντικών οργανώσεων στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, και ζητούν την απόσυρση του νομοσχεδίου χωρίς να μπορεί να υπάρχει καμία βελτίωση. Και επαναλαμβάνω ότι σε καμία περίπτωση η επικοινωνιακή διαχείριση ή τα επικοινωνιακά τερτύπια και οι δηλώσεις του εκάστοτε Υπουργού δεν μας πείθουν για τη στάση μας αυτή. Λοιπόν, κυρία Ντερά, άρα περιμένουμε εξελίξεις από την ερχόμενη εβδομάδα. Εάν υπάρξουν κάποιες, όπως είπατε και εσείς, διορθωτικές κινήσεις μέσα σε αυτό το πολυνομοσχέδιο, τώρα τι θα γίνει, κανείς δεν ξέρει. Ωστόσο, να σας πω και σε ακόμη ένα ζήτημα, μιας και έχουμε λίγο χρόνο ακόμη, γιατί και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί τον Εύρο φυσικά, και όχι μόνο, αλλά και την Δράμα. Αναφέρομαι στους πρώην εργαζόμενους της Olympus Bank. Κάνατε μια σχετική ερώτηση απευθυνόμενη στον αρμόδιο υπουργό, στον κύριο Χατζηδάκη. Τώρα η απάντηση που πήρατε μάλλον δεν είναι και πάρα πολύ ικανοποιητική, γιατί
καταρχήν δεν ξέρω αν ο κ. Χατζηδάκης, όχι αν κατάλαβε ή αν αντιλήφθηκε, αν γνωρίζει το ιδιαίτερο καθεστώς αυτών των τραπεζών, τι έγινε, δεν έγινε και τι μπορεί πρακτικά να κάνει με τους εργαζόμενους αυτούς. Προφανώς είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο απασχολεί όχι μόνο τους εργαζόμενους στην πρώην συνεταιριστική τράπεζα, αφορά και πάρα πολλές επιχειρήσεις, διότι το κλείσιμο της συνεταιριστικής, της Olympus Bank, όπως λεγόταν το τελευταίο καιρό, έχει δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα στις συναλλαγές, αλλά και στη βιωσιμότητα και στις τραπεζικές συναλλαγές σε πάρα πολλές, κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Μεγαλύτερο πρόβλημα έχει δημιουργήσει και στους εργαζόμενους, γι' αυτό και πιέσαμε και γνωστοποιήσαμε μέσω κοινοβουλευτικού ελέγχου και κοινοβουλευτικής ερώτησης σε συνεργασία και με τον συνάδελφό μου, τον βουλευτή της Δράμας, διότι και εκεί έχουμε καταστήματα της συνεταιριστικής τράπεζας, ζητώντας από τον αρμόδιο Υπουργό Εργασίας να υπάρχει ειδική μέρημνα για τους εργαζόμενους της Olympus Bank που ουσιαστικά μένουν στον αέρα. Αυτή τη στιγμή οι εργαζόμενοι για κάποιους μήνες θα απασχολούνται με τη διαδικασία της εκαθάρισης της τράπεζας. Από εκεί και πέρα όμως δεν υπάρχει καμία δέσμευση για το μέλλον αυτών των εργαζόμενων και θεωρούμε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό να παρέμβει η πολιτεία, να παρέμβει η κυβέρνηση, να υπάρχει μία μέρημνα για αυτούς τους εργαζόμενους, διότι έχουμε δει τα τελευταία χρόνια συνεχώς να απογυμνώνονται και οι υπηρεσίες, αλλά να απογυμνώνεται και ο Εύρος και η Δράμα και το σύνολο της περιφέρειές μας από ενεργό πληθυσμό και από εργαζόμενους. Καταθέσαμε λοιπόν σχετική ερώτηση ζητώντας τη μέρημνα της πολιτείας και του Υπουργείου Εργασίας για τους συγκεκριμένους εργαζόμενους και η απάντηση η οποία λάβαμε δεν είχε καμία σχέση με το θέμα. Από τη μία θεωρήσαμε ότι ο Υπουργός είτε μας κοροϊδεύει είτε μας εμπέζει, ότι δεν ασχολήθηκε καθόλου με το θέμα παρά τις διαβεβαίωσεις του προφορικά σε κάποιους εργαζόμενους και σε κάποιους άλλους συναδέλφους. Όχι μόνο δεν γνωρίζει το θέμα, αλλά δεν ενδιαφέρθηκε και να το μάθει. Στην απάντηση, τη γραπτή απάντηση που πήραμε λοιπόν από το αρμόδιο Υπουργείο, υπάρχει μια εκτενής αναφορά στο νομικό λίγο πλαίσιο. Λίγο τυποποιημένη μου φάνηκε εμένα αυτή η απάντηση, κυρία Γκαρά, για να το πω λίγο πιο απλά. Λίγο κοιτάξτε, τυποποιημένη, δηλαδή. Μας εκτέθηκε το νομικό και θεσμικό πλαίσιο για επιχειρήσεις οι οποίες είναι σε πτώχευση ή σε συγχώνευση, κάτι το οποίο δεν αφορά το θεσμικό πλαίσιο το οποίο ισχύει για τις τράπεζες, χωρίς να υπάρχει καμία δέσμευση, καμία πρόθεση να υπάρχει μέρημνα και ενδιαφέρον για αυτούς τους εργαζόμενους. Ουσιαστικά ήταν μία απάντηση, όχι μόνο άσχετη από το θέμα, ήταν μία απάντηση που δεν ήταν απάντηση. Για άλλη μία φορά επιβεβαιωθήκαμε ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση αδιαφορεί πλήρως για τα δικαιώματα των εργαζομένων, για το μέλλον των εργαζομένων και μάλιστα για το μέλλον των εργαζομένων σε ακριτικές και παραμεθόριες περιοχές όπως είναι ο Εύρος και η Δράμα. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Γκαρά, μένει να δούμε λοιπόν τι θα γίνει με το μέλλον αυτών των 43 εργαζομένων, οι οποίοι παραμένουν στον αέρα. Σας ευχαριστώ θερμότατα για τα όσα είπαμε απόψε τηλεοπτικά. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια σε όλους σας. Συνάντηση με φορείς του τουρισμού είχε η Δημοτική Αρχή Αλεξανδρούπολης στο πλαίσιο καλύτερου συντονισμού και κοινών δράσεων ώστε να αυξηθεί το τουριστικό ρεύμα στην περιοχή το φετινό καλοκαίρι ακόμα περισσότερο. Η συνάντηση έγινε σε επικοδομητικό κλίμα καθώς αντίλαξαν απόψεις και προτάσεις με στόχο την εντονότερη και ουσιαστικότερη προβολή του Δήμου. Πιστεύοντας την από κοινού συνεργασία και συνεννόηση, η Δημοτική Αρχή Αλεξανδρούπολης προχώρησε σε ευρεία συνάντηση με εκπροσώπους φορέων και θεσμών στον τομέα του τουρισμού, ώστε η φετινή τουριστική περίοδος να αποδώσει περισσότερα θετικά αποτελέσματα. Η ισχύς εν τη ενώσει για ένα καλοκαίρι στοχευμένο με ολοκληρωμένη πρόταση σε υποδομές και υπηρεσίες, προκειμένου ο Δήμος να αποτελέσει προορισμό και πόλο έλξης. Η Δημοτική Αρχή ξεδίπλωσε στη συνάντηση το σχέδιο και τη στρατηγική της
έχοντας στη διάθεσή της και 196.000 ευρώ για το σκοπό αυτό, ώστε μεθοδευμένα να αξιοποιηθούν σε κάθε επίπεδο από προβολή, προγράμματα, εκθέσεις και συμμετοχή σε δράσεις και εκδηλώσεις. Στη συνάντηση με τους φορείς, η Δημοτική Αρχή έκανε έναν σύντομο απολογισμό και ανέλησε τα επόμενα βήματα που προγραμματίζει, ακούγοντας και όλους όσοι εμπλέκονται στον τομέα του τουρισμού. Η αύξηση του τουριστικού ρεύματος και το άνοιγμα της Αλεξανδρούπολης σε άλλες αγορές, βασικές κατευθύνσεις όλων όσων συμμετείχαν στη σύσκεψη. Φυσικά, συνυπολογίζοντας και το γεγονός ότι η Αλεξανδρούπολη αποκτά και άλλους ρόλους μέσα από τις εξελίξεις που δρομολογούνται, βάζοντάς την στο διεθνές επίκεντρο. Η στρατηγική μας υπήρχε από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε τη διοίκηση του Δήμου. Βέβαια, με την πανδημία πήγαμε λίγο πίσω. Παρόλα αυτά, συμμετείχαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στις μεγαλύτερες διεθνείς τουριστικές εκθέσεις των Βαλκανίων και της χώρας μας, καθώς και της Κύπρου. Υπήρχε μία αδράνεια από την αντιπολίτευση και μία διαφορία, θα έλεγα, τα τελευταία χρόνια. Πέρυσι, το 2022, καταψηφίστηκε ο στρατηγικός σχεδιασμός της τουριστικής προβολής του Δήμου. Φέτος, ευτυχώς, υπερίσχυσε η λογική και πέρασε. Με συγχωρείτε. Εγώ πιστεύω ότι τα αποτελέσματα της σοβαρής προσπάθειας που γίνεται από την ομάδα τουρισμού του Δήμου μας είναι ήδη ορατά. Συνομιλώντας και με επαγγελματίες της περιοχής, με ξενοδόχους, με ανθρώπους της εστίασης, καθώς και από έρευνες που γίνονται από τα μεγαλύτερα τουριστικά πρακτορία της χώρας μας. Πρόσφατα είδατε ότι μας κατατάσσουν στην τρίτη θέση ως προορισμός City Break. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Να έχουμε το Σαββατοκύριακο κόσμο στα τριήμερα, εκτός από την καλοκαιρινή σεζόν που είναι ούτως ή άλλως που έχουμε σχεδόν 100% πληρότητα. Αντιπρόεδρε, θα ήθελα και εσύ λίγο να αναλύσεις το τι δουλειά έχουμε κάνει στις εκθέσεις. Επίσης, διοργανώνουμε και farm trip με πολύ μεγάλη επιτυχία με δημοσιογράφους και τουριστικούς πράκτορες. Τώρα περιμένουμε από τη Ρουμανία. Οι προσπάθειες που έχει κάνει και οι πρωτοβουλίες που έχει αναλάβει η Δημοτική Αρχή έχουν αρχίσει να αποδίδουν καρπούς. Με επιμονή, συνέπεια και σταθερότητα, ο Δήμος αποκτά την εικόνα που του αρμόζει, προσφέροντας σε επισκέπτες και τουρίστες δυνατότητες και επιλογές. Από την πλευρά τους, όλοι όσοι παραβρέθηκαν στη συνάντηση ανέπτυξαν τις προτάσεις τους, αποτύπωσαν τα προβλήματα και εστίασαν στις ευκαιρίες που ξεδιπλώνονται, λέγοντας πως η Αλεξανδρούπολη μπορεί να διεκδικήσει μεγαλύτερο κομμάτι της τουριστικής πίτας και σε αυτό θα βοηθήσουν ενέργειες υπό το πρίσμα της σύμπραξης και της ολοκληρωμένης προσέγγισης για την επίτευξη του επιθυμητού αποτελέσματος. Από την πρώτη μέρα που έχει αναλάβει ο Δήμαρχός μας, έχουμε προβεί σε κάποιες ενέργειες έτσι ώστε να προωθήσουμε την εξωστρέφεια του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Γίνονται συνεχώς προσπάθειες, παρότι υπάρχουν λίγα άτομα και προσπαθούμε με νύχια και με δόντια να βγούμε μπροστά σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε από το 2021 και μετά, λόγω ότι έφυγε ο COVID, έχουμε βγει σε πολλές τουριστικές διεθνείς εκθέσεις, όπως είναι εκθέσεις στη Θεσσαλονίκη, στη Φιλοξένεια, στη Ρουμανία, στην Σερβία, δύο φορές στη Σόφια. Έχουμε κάνει κάποια farm trips, τα οποία έχουν αποτέλεσμα, θεωρώ, και τώρα οργανώνουμε τον Ιούνιο με Ρουμάνους πράκτορες, bloggers και δημοσιογράφους να έρθουν για να προβάλλουν τις ομορφιές του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Έχουμε πάρει ένα δυνατό feedback από όλες τις τουριστικές εκθέσεις. Έχουμε εδώ πέρα τις συναντήσεις από εκατοντάδες ραντεβού B2B με πράκτορες. Η ομάδα, οι υπάλληλοι του Δήμου δουλεύουν και κρατάνε σε επαφή τους πράκτορες αυτούς με τις επιχειρήσεις Αλεξανδρούπολης, ότι επιπλέον ενημέρωση υπάρχει, στέλνεται μέσω mail και γίνεται μια διαδραστική ενημέρωση. Θέλουμε από όλους εσάς τους φορείς να δημιουργήσουμε νέες συνέργειες έτσι ώστε να βγούμε μπροστά ακόμα πιο δυνατοί, γιατί δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα από κανένα άλλο Δήμο. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή προβάλλεται σαν τόπος φιλικός προς τις οικογένειες, ως bike friendly προορισμός, ως city break προορισμός. Είναι η ώρα της Αλεξανδρούπολης, του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Όπως και η κυρία Ζαχαράκη έχει αναφέρει πολλές φορές, ήρθε η ώρα σας, βγείτε μπροστά όσο γίνεται περισσότερο. Και θέλουμε τις νέες συνέργειες και νέες πρωτοβουλίες και από εσάς να βγούμε όλοι μπροστά σαν ομάδα για να καταφέρουμε μεγάλα αποτελέσματα.
Το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιατρικού Συλλόγου Ροδόπης εκφράζει την έντονη αποδοκιμασία του για το θέμα του διαγωνισμού του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για την κατασκευή του νέου Γενικού Νοσοκομείου Κομωτινής, ο οποίος απέβει δυστυχώς άκαρπος. Στην ανακοίνωσή του, ο Ιατρικός Σύλλογος τονίζει πως είναι επιτακτική ανάγκη ο νομός να αποκτήσει ένα νέο σύγχρονο και ασφαλές νοσοκομείο. Ο νομός Ροδόπης χρειάζεται γρήγορα ένα σύγχρονο νοσοκομείο για την εξυπηρέτηση των αναγκών των κατοίκων του νομού μας, καθώς το ήδη υπάρχον νοσοκομείο είναι πλέον ξεπερασμένο, πολύ παλιό και το σημαντικότερο, με πολλά στατικά προβλήματα, καθώς ιδρύθηκε και λειτουργεί από το 1970. Τότε ήταν στολίδι, αφού ήταν το πιο καινούριο και υπερσύγχρονο νοσοκομείο της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ωστόσο, σήμερα οι χώροι δεν επαρκούν για τη σωστή λειτουργία του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού και των ασθενών για τους οποίους κατασκευάστηκε, γιατί τώρα πλέον καλείται να καλύψει ιατρικά πληθυσμό 120.000 ατόμων. Είναι επιτακτική η ανάγκη να πραγματοποιηθεί επιγόντως αρρωγή και από την ίδια την πολιτεία επικουρικά με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ώστε να μπορέσει γρήγορα να υλοποιηθεί το αρχικό σχέδιο της κατασκευής του νέου Γενικού Νοσοκομείου Κομωτινής. Δεν χωρούν άλλες αναβολές στην ανάγκη του λαού για σύγχρονες υπηρεσίες υγείας. Παραμένουμε στο ζήτημα του νέου νοσοκομείου Κομωτινής. Είδαμε και την ανακοίνωση που εξέδωσε πριν από λίγες ώρες ο Ιατρικός Σύλλογος της Ροδόπης, μιλώντας για την αναγκαιότητα να προχωρήσει αυτή η διαδικασία. Μαζί μας τώρα βρίσκεται ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ από τη Ροδόπη, ο κύριος Δημήτρης Χαρίτου, διότι πριν από λίγες ημέρες, συγκεκριμένα την προηγούμενη Παρασκευή, έφερε το ζήτημα αυτό στη Βουλή, ρωτώντας τον αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Πλεύρη, πού βρισκόμαστε με αυτή την υπόθεση και πώς θα προχωρήσουμε. Τώρα, αν η απάντηση που πήρε από τον κύριο Πλεύρη τον ικανοποιεί ή όχι, δεν ξέρω, θα μας το διευκρινίσει αμέσως τώρα. Κύριε Βουλευτά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Πασκάκη. Αισιόδοξος ο κύριος Πλεύρης για το διαγωνισμό κατασκευής πάντως. Εγώ αυτό κατάλαβα. Εσείς άλλο καταλάβατε. Κύριε Πασκάκη, το γεγονός ότι το διαγωνισμό τον διενεργεί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος δεν σημαίνει ότι η κυβέρνηση και ο υπουργός μπορείτε να αποποιείτε τις ευθύνες για το ναυάγιο στο διαγωνισμό, εμφανίζοντάς το ως μια διαφορά ανάμεσα στις ιδιώτες, ανάμεσα στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και τους κατασκευαστές. Δεν πείθουν. Γιατί η πολιτική ευθύνη για την υλοποίηση της σύμβασης κατασκευής του νέου νοσοκομείου ανήκει στην κυβέρνηση. Γιατί το δημόσιο που εκπροσωπεί η σημερινή κυβέρνηση δεν είναι τρίτος ουδέτερος. Είναι μέρος της σύμβασης από κοινού με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, σύμβασης που έχει ψηφιστεί στη Βουλή. Άρα όφιλε να άρει, να κινηθεί, ώστε να αρθούν όλες τα εμπόδια, οι δυσκολίες για στην διενέργεια του διαγωνισμού. Γι' αυτό και κυρία Πασκάκη ζήτησα από τον Υπουργό, τον κύριο Πλεύρη, καταρχήν να δώσει εξηγήσεις γιατί οδηγηθήκαμε σε αυτό το ναυάγιο, αλλά κυρίως επέμενα για το πώς θα προχωρήσουμε από εδώ και πέρα. Του ζήτησα λοιπόν να μου πει αν την λύση της συμπληρωματικής χρηματοδότησης από το κράτος, αν χρειαστεί, δηλαδή την λύση της συγχρηματοδότησης από κοινού με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την κατασκευή του νέου νοσοκομείου Κομωτινής, την έχει συζητήσει με το Ίδρυμα, αν έχει συμφωνήσει σε μια τέτοια λύση το Ίδρυμα, γιατί είναι πάρα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο αυτό, κύριε Πασκάκη, αν το Ίδρυμα δέχεται μια τέτοια λύση. Και το δεύτερο που του ζήτησα, κυρία Πασκάκη, να αναλάβει την θεσμική ευθύνη, να συγκαλέσει την Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων, να κληθεί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και με βάση τα δεδομένα που θα παρουσιαστούν να διαμορφωθεί μια λύση αποδεχτή από όλους, προφανώς και από το Ίδρυμα, αλλά κυρίως να υπάρξει δέσμευση όλων των πολιτικών δυνάμεων, έτσι ώστε αυτή η λύση να υλοποιηθεί στη συνέχεια. Μάλιστα. Πάντως, κύριε Βουλευτά, ο κύριος Υπουργός δύο πράγματα σας είπε. Πρώτον, ότι ο διαγωνισμός θα συνεχιστεί και δεύτερον, είπε, και αυτό είναι και το πιο σημαντικό, ότι είναι έτοιμο το Υπουργείο, είναι έτοιμη η κυβέρνηση να καλύψει το όποιο χρηματοδοτικό κενό υπάρξει. Δεν απάντησε όμως στο κρίσιμο ερώτημα αν πράγματι έχει συνομιλήσει και έχει συμφωνήσει με το Ίδρυμα την λύση της συγχρηματοδότησης. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Απέφυγε, σας λέω πολύ ειλικρινά, απέφυγε
παρότι τον ρώτησα δύο φορές στην Βουλή να απαντήσει στο συγκεκριμένο θέμα, προσπάθησε να εμφανιστεί κατησυχαστικός, να υποβαθμίσει το θέμα. Ενώ κατησυχαστικός, γιατί αντιλαμβάνεται ότι σε μια τέτοια περίοδο που βρισκόμαστε, δημιουργεί αρνητικές εντυπώσεις συνολικά στην κοινωνία, όταν ένα τέτοιο νοσοκομείο, όπως το νέο νοσοκομείο Κομοθηνής, πραγματικά είναι ένα αίτημα της τοπικής μας κοινωνίας. Και κυρίως κατάλαβα ότι δεν ήθελα να δεσμευτεί για να υπάρξει πράγματι σύγκληση της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων, ναι. Γιατί έχω την αίσθηση ότι δεν θέλει να αποδεχθεί ότι ενώ αναλάβανε, ενώ τους παραδόθηκε μια ολοκληρωμένη σύμβαση με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ψηφισμένη από την Βουλή, πράγματι βρίσκονται σε αδυναμία να την υλοποιήσουν, σε δυσκολία να υλοποιήσουν, και φαίνεται ότι αυτό από μόνο του δημιουργεί θέμα. Μπορεί να μην ήθελε να δεσμευτεί περισσότερο με συγκεκριμένες ανακοινώσεις ο Υπουργός. Από την άλλη, όμως, είπε μέσα στη Βουλή ο κύριος Πλεύρης ότι αντιλαμβάνεται τις ανησυχίες της τοπικής κοινωνίας. Τώρα, πώς τις αντιλαμβάνεται, μένει να το δούμε και στο απότερο μέλλον. Να σας πάω και σε ακόμη ένα ζήτημα, κύριε Χαρίτου, για να δράξω την ευκαιρία που είστε απόψε κοντά μας, διότι θέσατε στη Βουλή ακόμη ένα σημαντικό ζήτημα, αυτό του παλιού δικαστικού μεγάλου του Κομοτηνής. Το συζητάμε και αν το συζητάμε και αυτό το θέμα. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας πω ότι εγώ από την απάντηση που σας έδωσε ο κύριος Υφυπουργός δεν κατάλαβα και πολλά πράγματα. Λίγο μπερδεύτηκα, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, λίγο φταίει ο ένας, λίγο φταίει ο άλλος, λίγο μπλεκόμαστε όλοι μαζί και λίγο στη μέση το δικαστικό μέγαρο που παραμένει εκεί και καταραίει. Εγώ αυτό κατάλαβα στο τέλος. Πολύ σωστά καταλάβατε. Σκεφτείτε και εγώ που μιλούσα μαζί του μέσα στη Βουλή, προσπάθησα να τον δώσω να καταλάβει ότι εδώ και 3 χρόνια υπάρχει ένα κατατεθειμένο αίτημα από το Δήμο της Κομοτηνής να παραχωρηθεί από το Υπουργείο ο χώρος του παλαιού δικαστικού μεγάρου, έτσι ώστε να αναστηλωθεί, να αναπαλαιωθεί, γιατί είναι, έχει χρηστεί ως διατηρηταίο κτίριο. Βέβαια, εντάξει, βέβαια, την αξία του την ξέρουμε του κτιρίου, κύριε Χαρίτου, την ξέρουμε όλοι, την αναγνωρίζουμε. Του έδωσα λοιπόν ότι ενώ σας έχει κατατεθεί εδώ και περίπου 3 χρόνια η πρόταση η συγκεκριμένη, εσείς χρειαστήκατε πάνω από 2,5 χρόνια για να διαλευκάνετε, κύριε Υπουργέ, το είπα, ότι δεν ανήκει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης το κτίσμα και ότι ανήκει στο Υπουργείο Οικονομικών. Άρα νομίζω ότι έχετε πολύ μεγάλη σοβαρή ευθύνη για την αυτή καθυστέρηση. Και μάλιστα του είπα ότι είναι... Δεν ασχοληθήκατε στα σοβαρά, γιατί αν είχατε ασχοληθεί στα σοβαρά, τουλάχιστον θα κάνατε κάποιες ενέργειες. Εντάξει, θα περιμέναμε, κύριε Βουλευτά, να ακούσουμε από τον Υφυπουργό, να σας πω τώρα κάτι, γιατί για αυτό το θέμα το γνωρίζουν πάρα πολύ. Έτσι, κακά τα ψέματα. Και ο κύριος Τσιάρας το γνωρίζουν το ζήτημα του παλιού δικαστικού μεγάρου της Κομότηνης. Θα περίμενα λοιπόν εγώ από τον κύριο Υφυπουργό να έρθει με έτοιμες λύσεις και προτάσεις. Ότι έχουμε τεχνικά ζητήματα, νομικά κολλήματα, το γνωρίζουμε. Χαίρομαι πολύ όλα αυτά τα χρόνια. Το πώς θα τα προσπεράσουμε αυτά θα μας το πει κανένας για να πάμε λίγο παρακάτω. Κυρία Μπασκάκη, για να πάμε λίγο παρακάτω. Χρειάζεται να εγγραφεί στο κτηματολόγιο. Δεν είναι εγγεγραμμένο ούτε καν στο κτηματολόγιο. Εμφανίζεται ως αγνώστου ιδιοκτήτη. Αντιλαμβάνεστε, δεν είναι απλώς τα νομικά ή τα σύνθετα προβλήματα που περιέγραψε ο Υφυπουργός, αλλά κυρίως δεν έχει υπάρξει σοβαρή ενασχόληση του Υπουργείου Δικαιοσύνης με τον τρόπο που θα παραχωρηθεί και πώς θα παραχωρηθεί το εν λόγω κτίριο και θα αποδοθεί στην τοπική κοινωνία. Και το λέω αυτό γιατί προφανώς υπάρχουν σοβαρές καθυστερήσεις, όμως του ζήτησα να εξηγήσει ότι δεν μπορεί να μετακυλεί τις καθυστερήσεις και την ολιγορία στους τοπικούς φορείς. Γι' αυτό, γιατί αυτό εμέσως επιχείρησε ο κύριος Υφυπουργός έμεσα, λέγοντας ότι είναι σε συνεννόηση, υπάρχει ολιγορία από πλευράς κυρίως της πολεμικής. Τι έμεσα, σας το είπε ξεκάθαρα. Σας είπε ότι δεν εμπλέκεται μόνο το Υπουργείο Δικαιοσύνης σε αυτή την υπόθεση. Εμπλέκονται και άλλοι φορείς και υπηρεσίες. Σας το είπα. Να αναλάβει την ευθύνη και να εξηγήσει εκείνη τη στιγμή αν πρόκειται
να το ξεκαθαρίσει το θέμα, γιατί κατά την άποψή μου, κύριε Μπασχάκη, είναι, η ευθύνη είναι αποκλειστικά στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Και οφείλει αυτό να επιταχύνει τις διαδικασίες, έτσι ώστε πράγματι αυτό το κτίριο να μην καταρρεύσει, γιατί υπάρχει άμεσος τέτοιος κίνδυνος, αντίθετα να αξιοποιηθεί προς όφελος συνολικά της τοπικής. Ας κάνουμε ό,τι έκανε η κυβέρνηση λοιπόν, ας μας πούνε εκεί πως τα κατάφεραν πάρα πολύ εύκολα, μπας και καταλάβουμε κι εμείς τι μπορούμε να κάνουμε, κύριε Βουλευτά. Λοιπόν... Έχει καταλάβει η τοπική κοινωνία, κυρία Βασκάκη, ότι όπου υπάρχουν εκλογικές εξυπηρετήσεις, fast track γίνονται. Εντάξει, οι διαδικασίες αναγνωρίζουμε, και μεταβιβάζονται. Κύριε Βουλευτά, αναγνωρίζουμε τις καλές προθέσεις του Υπουργείου να ξεμπλοκάρει την υπόθεση αυτή, όπως είπε ο κύριος Υφυπουργός, και να τρέξουν γρήγορα οι διαδικασίες, αλλά οι καλές προθέσεις δεν αρκούν. Πρέπει να προχωρήσουμε και στην πράξη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χαρίτου. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Και σε εσάς. Καλό βράδυ. Με στόχο το Τμήμα Ψυχολογίας στο Δημότυχο να λειτουργήσει τον Οκτώβριο του 2023 και με στόχο το Τμήμα της Εργοθεραπείας στην Κομωτινή να λειτουργήσει τον Οκτώβριο του 2024, θα πρέπει να εκδοθούν και οι σχετικοί νόμοι για την ίδρυσή τους, πράξη που ακόμη δεν έχει γίνει από την πλευρά της κυβέρνησης και του αρμόδιου Υπουργείου. Το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης πάντως δηλώνει έτοιμο για τη λειτουργία τους και αισιόδοξο πως θα γίνουν σύντομα αυτές οι διαδικασίες με τις απαραίτητες κινήσεις που δρομολογούνται. Καταρχήν περιμένουμε την νομοθέτηση. Πρώτα την νομοθέτηση. Λέω. Αυτό είναι υποχρέωση της πολιτείας. Άρα στην πραγματικότητα περιμένουμε να δούμε το νόμο, ο οποίος θα νομοθετεί αυτά τα δύο τμήματα, θα ιδρύει αυτά τα τμήματα, το ένα με έναρξη λειτουργίας του Σεπτέμβριο του 2023 και το εργοθεραπείας Σεπτέμβριο του 2024. Σε αυτό εμείς κάνουμε όλες τις παρασκευαστικές ενέργειες, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι και πραγματικά είμαστε αισιόδοξοι για αυτό το κομμάτι. Σε ό,τι αφορά την προετοιμασία την δική μας. Περιμένουμε την νομοθετική ρύθμιση όμως από την πλευρά του Υπουργείου. Να, γιατί προς το παρόν δεν μπορούμε να πούμε για τίποτα τελικά. Αν δεν ιδρυθεί. Ναι, λέω το εξής. Για να λειτουργεί το 24, κύριε Μάρη. Ναι, καταλαβαίνετε τι λέω. Για να λειτουργήσει το 24, εσείς από την πλευρά σας ως πανεπιστήμιο θέλετε ουσιαστικά να βρεθεί το επιστημονικό προσωπικό και όλα τα οποία χρειάζονται για τη λειτουργία ενός τμήματος, έτσι δεν είναι? Το κράτος όμως από την πλευρά του θα πρέπει να μεριμνήσει τον προϋπολογισμό να βάλει από το 23 για να έχουμε ένα τμήμα να λειτουργήσει το 24. Δεν γίνονται αυτά. Έχετε στο πόδι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Εκφράζεται το λογικό. Ναι. Σίγουρα και εμείς μαζί σας είμαστε σε αυτό. Ναι. Αυτό προσπαθούμε να ενισχύσουμε. Ότι ο προγραμματισμός είναι αυτός ο οποίος θα μας φέρει στην σωστή θέση την κατάλληλη στιγμή. Στην Καβάλα τώρα θα κάνουμε μία στάση. Μαζί μου βρίσκεται ο Γιώργος ο Καρανίκας, διότι είχαμε ακόμα μία ανακοίνωση υποψηφιότητας διεκδίκησης του Δήμου της Καβάλας, αν και αυτή η υποψηφιότητα ήταν αναμενόμενη, διότι αναφέρομαι στον νυν δήμαρχο, στον κύριο Θεόδωρο Μουριάδη, ο οποίος και επίσημα εξέφρασε την πρόθεσή του να διεκδικήσει ξανά τον δημαρχιακό θόκο. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γη, καλησπέρα και στους αγαπητούς τηλεθεατές σας. Έδωσε μία συνέντευξη τύπου σήμερα ο κύριος Μουριάδης και μας είπε αυτό που περιμέναμε να ακούσουμε, έτσι και αλλιώς, έτσι ότι θα κατέβει και πάλι ως υποψήφιος δήμαρχος. Βεβαίως. Σε μία συνέντευξη τύπου η οποία κράτησε πάρα πολύ ώρα, γιατί ήθελε μαζί να κάνει και έναν απολογισμό του έργου του τα τελευταία 4 χρόνια που βρίσκεται στο τιμόνι του Δήμου Καβάλας. Ο δήμαρχος Καβάλας, ο κύριος Θόδωρος Μουριάδης, παρουσίασε σήμερα τους στόχους, όχι της νέας θητείας, αλλά τον απολογισμό της προηγούμενης θητείας, αυτής της θητείας, την οποία βρίσκεται στο τιμόνι του Δήμου Καβάλας. Ο κύριος Μουριάδης είπε ότι εμείς κάνουμε έργα, δεν λέμε λόγια, και ανέφερε τα έργα τα οποία είναι σε αναμονή, άλλα έχουν πραγματοποιηθεί, και γενικότερα αυτά τα οποία έχει κάνει τα 3,5 χρόνια που βρίσκεται, 3,5-4 χρόνια που βρίσκεται στο τιμόνι του Δήμου Καβάλας. Γιώργο μου, συγκράτησα μία έκφρασή του. Εντάξει, έκανε τον απολογισμό, έβαλε και τα επόμενα βήματα, εάν και εφόσον εκλεγεί ξανά δήμαρχος Καβάλας. Είπε όμως ότι αυτή τη φορά, λέει, θα είναι αλλιώς. Γιατί υπάρχει τεχνογνωσία, η εμπειρία, πάμε για ένα σύγχρονο Δήμο. Αυτό το θα είναι αλλιώς, λίγο σιριζαϊκό μου ακούστηκε. Επέτρεψε μου να το πω, γιατί ο κύριος Πέντς και ο κύριος Πολάκης το λέγανε πριν από λίγο χρονικό διάστημα, ότι αν
ξαναναλάβουμε, λέει, την κυβέρνηση, τη διακυβέρνηση της χώρας, θα είναι αλλιώς αυτή τη φορά. Να πούμε το εξής για τους τηλεθεατές, δεν το γνωρίζουν. Ο κύριος Θόδωρος Μοριάδης ξεκίνησε την καριέρα του, ας το πούμε, στην τοπική αυτοδιοίκηση ως αντιδήμαρχος την δεύτερη θητεία που έκανε ο Κωστής Σιμιτσής, ο πρώην δήμαρχος Καβάλας, πριν από τη θητεία της κυρίας Τσανάκα. Άρα λοιπόν ο κύριος Μοριάδης είναι παλιός στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θήτευσε στα έδρανα της αντιπολίτευσης, αυτή τη φορά είναι δήμαρχος εδώ και 3,5-4 χρόνια. Οπότε τώρα δεν ξέρω τι αλλιώς εννοεί ο κύριος. Προφανώς με νέους ανθρώπους, ίσως με νέα νοοτροπία. Κατεβαίνει, λέει, πιο ισχυρός. Κατεβαίνει πιο ισχυρός. Κατεβαίνει, λέει, πιο ισχυρός αυτή τη φορά με ένα ψηφοδέλτιο που θα το συγκροτήσει πάρα πολύ εύκολα σε σχέση με το 19. Αυτό τουλάχιστον εξήγησε Γιώργο μου. Δεν αντιμετωπίζει, λέει, καμία δυσκολία για το ψηφοδέλτιο και μέσα στον Απρίλη θα μας το ανακοινώσει κιόλας. Ναι, γιατί σήμερα εμείς περιμέναμε να ακούσουμε και τα πρώτα ονόματα του ψηφοδελτίου, χώρια αυτά τα οποία θα τον ακολουθήσουν, όχι όλοι βέβαια, οι οποίοι είναι στη δημοτική του ομάδα, την ολιγάριθμη δημοτική του ομάδα. Ελπίζουμε ότι θα έχει βρει καινούργια πρόσωπα, φρέσκα πρόσωπα από την κοινωνία της Καβάλας και των Φιλίππων, προκειμένου να κατατίσει το ψηφοδελτίο του. Πάντως, περιμέναμε σήμερα ονόματα, ονόματα δεν πήραμε. Αυτό που πήραμε σήμερα ήταν ένας κατάλογος με έργα τα οποία ουσιαστικά τα περισσότερα δεν έχουν γίνει, έχουν προγραμματιστεί όμως για το επόμενο χρονικό διάστημα και πέραν τούτου ουδέν. Τώρα, το πώς θα είναι αλλιώς, αυτό πρέπει να μας το εξηγήσει καλύτερα ο κύριος Μοριάδης, ο κύριος Δήμαρχος Καβάλας, προκειμένου ο ίδιος γνωρίζει τη στρατηγική του, την τακτική του, και το πώς θα κινηθεί το επόμενο χρονικό διάστημα μέχρι τις εκλογές. 140 εκατομμύρια, λέει, έργα έχει κάνει μέχρι στιγμής. Τουλάχιστον αυτό έτσι το κατάλαβα εγώ. Όχι αυτά που βρίσκονται σε... θα γίνουν, αυτά που γίνονται τώρα, που βρίσκονται σε εξέλιξη και έγιναν τα προηγούμενα χρόνια. 140 εκατομμύρια. Ναι. Μπορεί να το κατάλαβα και λάθος, έτσι, αλλά έτσι το αντιλήφθηκα, όπως το είπε. Εγώ θα κρατήσω δύο πράγματα από την ομιλία του κ. Μοριάδη. Πρώτα απ' όλα αναφέρθηκε στο ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε έργο γιατί είχαμε τον κορονοϊό, την πανδημία δηλαδή με τον κορονοϊό, είχαμε και την ενεργειακή κρίση, οπότε δεν μπορούσαμε να κάνουμε έργο. Ελπίζω ότι αν δεν είχαμε αυτά τα δύο θα είχαμε μεγαλύτερη πληθώρα έργων. Τώρα, όσον αφορά τα εκατομμύρια που αναφέρθηκαν και τα έργα, τα περισσότερα έργα αυτή τη στιγμή δεν είναι ενεργά. Μάλιστα. Δηλαδή δεν έχουν ξεκινήσει καν. Τα μόνα έργα που αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο Δήμο Καβάλας είναι το έργο της πλατείας Καπνεργάτη, όπως το ξέρουμε. Να θυμηθώ κάτι άλλο. Ναι. Όχι, μέχρι εκεί. Άμα δυσκολεύεσαι να θυμηθείς, υπάρχει πρόβλημα. Τα υπόλοιπα έργα, τα οποία ανέφερε, βρίσκονται ακόμη στο στάδιο της προετοιμασίας. Μάλιστα. Άλλα έχουν δημοπρατηθεί, άλλα θα ξεκινήσουν. Ουσιαστικά, δηλαδή, δεν έχουμε ένα έργο το οποίο να είναι αυτή τη στιγμή ενεργό. Πιστεύω ότι μέχρι τις εκλογές θα έχουμε κάτι. Γιώργο μου, έκανα ένα σχόλιο, δεν ξέρω να το κατάλαβες. Είπα ότι αν δυσκολεύεσαι να θυμηθείς, υπάρχει πρόβλημα. Δεν εννοούσα ηλικιακά ή λόγω μνήμης σου, αλλά αν γίνονται έργα σε ένα Δήμο, αυτό φαίνεται. Άρα τα θυμόμαστε κιόλας. Μπορούμε να τα απαριθμίσουμε, να τα πούμε. Τέλος πάντων, δώσ' μου λίγο το κλίμα σε σχέση με το πόσοι υποψήφοι τελικά κατεβαίνουν αυτή τη στιγμή στο Δήμο Καβάλας επίσημα. Πριν πάω σε αυτό, θέλω να πω: εγώ δεν θέλω να δικήσω τον κύριο Μοριάδη. Πιστεύω ότι έχει τις καλύτερες των προθέσεων. Αλλά δυστυχώς, όταν κάνουμε απολογισμό, μετράμε το αποτέλεσμα. Δεν μετράμε την πρόθεση. Τώρα, όσον αφορά το κάδρο των εκλογών, ναι, ναι, των δημοτικών εκλογών για το Δήμο Καβάλας. Έχουμε με τη σημερινή εμφάνιση του κύριου Μοριάδη, τον κύριο Μοριάδη εν ενεργεία δήμαρχο. Έχουμε τον Μάκη Παπαδόπουλο. Έχουμε την κυρία Αναστασία Ιωσήφιδου. Έχουμε τον κύριο Χαράλαμπο Χρυσανίδη, έχουμε τον κύριο Τίνο Κλητσιώτη, έχουμε σίγουρα την Λαϊκή Συσπήρωση που εκπροσωπεί το ΚΚΕ, έχουμε και την Συμπαράταξη Πολιτών, την παράταξη του κυρίου Αριβέρου, ο οποίος δεν θα είναι υποψήφιος. Αυτή τη στιγμή την έχει αναλάβει το μανατζάρισμά της, ας το πούμε έτσι, ο κύριος Κώστας Μορφίδης. Και έχουμε βέβαια και τον κύριο Γιάννη Ερυφιλίδη, ο οποίος είναι ο νέος υποψήφιος, ο οποίος και αυτός έχει καταθέσει την πρότασή του και συνεχίζει
το προεκλογικό του αγώνα. Μάλιστα. 8 μέχρι τώρα λοιπόν οι υποψήφοι 8. Δήμαρχοι. Λοιπόν, Γιώργο μου, σε ευχαριστώ πολύ για τα όσα μας είπες από την Καβάλα. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία στον κύριο Μουριάδη. Καλό αγώνα σε όλους. Να είσαι καλά. Να είστε καλά και καλή επιτυχία σε όλους. Σε όλους, έτσι. Είναι σκληρός και είναι μαραθώνιος. Έτσι. Έχει ακόμη πολύ δρόμο. Ελπίζω να είναι μέχρι τον Οκτώβρη και να μην παραταθούν και οι αυτοδιοικητικές εκλογές, γιατί μετά θα μιλάμε για έναν μαραθώνιο ατελείωτο. Είναι και αυτό, είναι και αυτό. Άξι. Πραγματικά, εγώ εντυπωσιάστηκα από αυτή την είδηση που έχει σκάσει τις τελευταίες ώρες, ότι πιθανόν να έχουμε και παράταση για να στηθούν οι κάλπες στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια αυτοδιοίκηση. Θα δούμε. Γιώργο μου, σε ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Για τη φετινή τουριστική σεζόν που προμηνύεται ελπιδοφόρα, μίλησε στην ΕΡΤΟ Ρεστιάδας ο αντιδήμαρχος τουρισμού Γιάννης Γλίνιας, λέγοντας πως το νησί αλλάζει σελίδα, εξού και το μεγάλο ενδιαφέρον που εκδηλώνουν τουρίστες για να το επισκεφτούν και οι ιδιώτες που επιθυμούν να επενδύσουν σε αυτό. Ο κύριος Γλίνιας δεν παρέλειψε να σταθεί και στο πρόβλημα των ετήσιων δρομολογίων, πως το νησί δεν έχει ακόμα επιληθεί και είναι κάτι που δυσχεραίνει το ζήτημα των προκρατήσεων για το φετινό καλοκαίρι, που έχει σαν επακόλουθο να χάνονται άδικα τουρίστες που επιθυμούν να προγραμματίσουν και να κάνουν τις διακοπές τους στην Σαμοθράκη. Με δική της παρουσία στο περίπτερο του ΕΟ, τη Σαμοθράκη δήλωσε παρούσα στη μεγαλύτερη έκθεση τουρισμού στην Ευρώπη με την επωνυμία Ρομέξπο που έληξε στο Βερολίνο. Το νησί εκπροσώπησε ο αντιδήμαρχος τουρισμού Γιάννης Γλίνιας, ο οποίος μιλώντας στην ΕΡΤΟ Ρεστιάδας τόνισε τη σημασία της έκθεσης αυτής, η οποία επικεντρώνεται στον εναλλακτικό τουρισμό και η οποία σηματοδοτεί προορισμούς όπως η Σαμοθράκη. Παρ' όλα αυτά, το πρόβλημα των ετήσιων δρομολογίων προς το νησί δεν έχει ακόμα επιληθεί, όπως ανέφερε ο αντιδήμαρχος. Είναι κάτι που δυσχεραίνει το ζήτημα των προκρατήσεων για το καλοκαίρι, που έχει σαν επακόλουθο, όπως είπε, να χάνονται άδικα τουρίστες που επιθυμούν να το επισκεφτούν. Ενώ έχουμε επιλύσει σε μεγάλο μέρος την κεντρική συγκοινωνία με την Αλεξανδρούπολη μέσα από μια γενναία επιδότηση από την πολιτεία, εν τούτης δεν έχουν βγει ακόμη τα δρομολόγια για τη νέα σεζόν. Κάθε χρόνο την ώρα της υπογραφής της σύμβασης έχουμε μια χρονοκαθυστέρηση. Διαμαρτυρηθήκαμε πέρυσι και φέτος, διότι αυτή την περίοδο γίνονται οι προκρατήσεις από τους τουρίστες που θέλουν να έρθουν στο νησί. Οι άνθρωποι θέλουν να έρθουν από το εξωτερικό και δεν μπορούν να βρουν δρομολόγια. Γιατί να συμβαίνει αυτό, αναρωτήθηκε ο κύριος Λίνιας. Είναι το μοναδικό δρομολόγιο, δεν υπάρχει άλλο. Όπως τόνισε ο αντιδήμαρχος τουρισμού, υπάρχει διαβεβαίωση από τη Ζάντε Φέρης ότι σε 1,5 μήνα θα υπογραφεί η ετήσια σύμβαση ώστε να βγουν τα ετήσια δρομολόγια. Έχουμε μια χρονοκαθυστέρηση η οποία πραγματικά δεν την καταλαβαίνω. Διαμαρτυρηθήκαμε και πέρσι και φέτος. Mm-hmm. Δεν έχουν βγει λοιπόν ακόμη τα δρομολόγια για την σεζόν. Mm-hmm. Όπου καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται όσοι ασχολούνται με τον τουρισμό ότι mm-hmm. αυτή την περίοδο γίνονται οι προκρατήσεις. Mm-hmm. Είναι αρκετός ο κόσμος. Εγώ τις προάλλες, έτσι για να αφυπνίσω, έκανα μια ανάρτηση με ανθρώπους από το εξωτερικό που θέλουν να κάνουν την κράτησή τους σε Σαμοθράκη. Ναι. Όμως καταλαβαίνετε, η σειρά των πραγμάτων σε μια κράτηση είναι το κατάλημα και το δρομολόγιο. Το δρομολόγιο λοιπόν δεν μπορούν να το βρουν για το καλοκαίρι και ανησυχούν και εύλογα έρχονται ξανά σε εμάς. Μέσω του email, μέσω του τηλεφώνου και ρωτάνε περί τίνος πρόκειται. Εμείς τους καθησυχάζουμε βέβαια και τους εξηγούμε ότι αργούν για κάποιον λόγο να βγουν τα δρομολόγια. Ένα μεγάλο γιατί να συμβαίνει αυτό το πράγμα κάθε χρόνο. Θέλετε να πείτε ότι χάνετε τουρίστες εξαιτίας αυτού. Χάνονται. Δημιουργούμε μια έτσι δυσλειτουργία, μια ανομαλία, η οποία δεν έπρεπε να υπάρχει αυτό το διάστημα. Εφόσον υπάρχει το πλοίο, εφόσον δίνεται η επιδότηση, είναι από τα. Πώς να το πω, από τα κακά του συστήματος μας, του κράτους μας. Έχετε κάποια διαβεβαίωση για πότε χρονικά θα ανακοινωθεί αυτό ή έτσι είναι όλα στον αέρα και χωρίς έχουμε κάτι ξεκάθαρο? Έχουμε την διαβεβαίωση από τη μεριά της Άντε ότι σε ένα μήνα, σε 1,5 μήνα θα υπογραφεί η σύμβαση και τότε θα έχουμε και, γιατί εκεί στηρίζονται και άνθρωποι, λέει, αν δεν πάρουμε την ετήσια σύμβαση, πώς να βγάλουμε ετήσια δρομολόγια. Πραγματικά. Και αυτό είναι μια μεγάλη λοιπόν κουβέντα και αυτό το αγγίξαμε σαν δημοτική αρχή. Εγώ πρώτη φορά συμμετείχα ενεργά από τη θέση του Συμβούλου του Αντιδημάρχου με τα δημοτικά και έχω κατανοήσει τελικά πώς λειτουργεί το σύστημα και αυτό που είναι σημαντικό είναι να αγγίζεις θέματα και προβλήματα, να τα ξεκινάς,
δεν τελειώνουν ούτε με μαγικό ραβδάκι ούτε με τιμία. Αλλά να σας πω παράδειγμα για τα ιαματικά. Έχει γίνει αναγνώριση του φυσικού ιαματικού πλούτου. Έχει γίνει η νομιμοποίηση του χώρου. Mm-hmm. Έχουμε κάνει την τεχνικο-οικονομική μελέτη που κόστησε από, mm-hmm. από την προϋπολογισμό του Δήμου. Είμαστε λοιπόν σε ένα δρόμο πλέον για να βγει από ό,τι ξέρω και συνομιλώ με τον Δήμαρχο σε ένα-δυο μήνες σε ένα διεθνή διαγωνισμό για μια, και υπάρχει ενδιαφέρον mm-hmm. για να γίνει μια αξιόλογη εγκατάσταση και ένα ιαματικό πάρκο έχουμε mm-hmm. σχεδιάσει. Mm-hmm. Νομίζω λοιπόν ότι θα έχουμε εξελίξεις και σε αυτόν τον τομέα. Ευχαριστώ. Γιατί... Τώρα κυρίες και κύριοι θα αλλάξουμε εντελώς θέμα και κλίμα. Θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα, θέλω να πιστεύω, συζήτηση, διότι είχαμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Αλφα Τηλεόρασης τον πρώην πρόεδρο του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης και νυν αντιπρόεδρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, ένας άνθρωπος που γνωρίζει πολύ καλά από λιμενική πολιτική, από λιμενική στρατηγική, καθώς οι δικές του δράσεις και οι δικές του αποφάσεις και τα αποτελέσματα που παρήγαγαν όλες αυτές οι ενέργειες φαίνονται από τυπώνονται στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Στέλιος Αγγελούδης μας μίλησε για όλα αυτά που έκανε όταν ήταν πρόεδρος του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης και φυσικά μαζί του συζητήσαμε σε σχέση με τις εξελίξεις που δρομολογούνται στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που απόψε είστε κοντά μας, γιατί η αλήθεια είναι ότι εμείς θελήσαμε να έχουμε μία συζήτηση μαζί σας, κύριε Αγγελούδη. Ορμόμενοι καταρχήν από την προηγούμενη θητεία σας στο δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι αυτής της χώρας. Οπότε θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι μέλη γενέστε και με το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Γιατί είμαι σίγουρη ότι με έναν τρόπο και εσείς παρακολουθείτε τις εξελίξεις που αφορούν στην Αλεξανδρούπολη. Εδώ τις παρακολουθεί ολόκληρη η πλάση. Πόσο μάλλον εσείς, κύριε Αγγελούδη, γιατί βρισκόμαστε στο επίκεντρο των εξελίξεων και δικαίως το τελευταίο χρονικό διάστημα. Επιτρέψτε μου λοιπόν να ξεκινήσουμε από αυτό. Εσείς όταν αναλάβατε τον Οργανισμό Λιμένος Θεσσαλονίκης, φαντάζομαι ότι αναλάβατε ένα οργανισμό στον οποίο μπήκατε μέσα στα βαθιά νερά από την πρώτη στιγμή και προσπαθούσατε να βρείτε τα πατήματά σας. Λοιπόν, θα σας ξεκινήσω την μικρή αφήγησή μου λέγοντας ότι όταν ανέλαβα το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, το λιμάνι της Θεσσαλονίκης ήταν ακόμα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, όπως είναι αυτή τη στιγμή και το λιμάνι το δικό σας της Αλεξανδρούπολης. Ξέρετε, το λιμάνι μπορεί να είναι μια οικονομική οντότητα, να είναι δηλαδή ένας φορέας, μια εταιρεία, μια οικονομική δομή, αλλά δεν πάβει το λιμάνι, όπως τα λιμάνια σε όλο τον κόσμο, να συνδέονται όχι μόνο με την ανάπτυξη, αλλά να συνδέονται με την ιστορία, να συνδέονται με αυτό που λέμε τη ζωή της πόλης στην οποία ανήκουν. Άρα λοιπόν, αυτός ο οποίος αναλαμβάνει να διαχειριστεί ή να τρέξει τις τύχες μιας εταιρείας που συνδέονται με την λιμενική υπόσταση μιας πόλης, πρέπει να έχει υπόψη του ότι εκτός από τα καλά οικονομικά αποτελέσματα, εκτός από την ανάπτυξη, εκτός από την προσέλκυση φορτίων, θα πρέπει πάντοτε να έχει υπόψη ότι το λιμάνι είναι αυτό που λέμε η ζωή και η καρδιά, ή πρέπει να είναι η καρδιά της πόλης. Στην Αλεξανδρούπολη, για να μην μιλήσω για την πόλη μου την οποία έχω υπηρετήσει από διάφορες θέσεις και από το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, το τελευταίο καιρό γίνεται μια κοσμογονία. Η επιλογή για την δημιουργία του FSRU και τη σύνδεση με το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, αλλά και τον ρόλο τον οποίο καλείται πλέον να παίξει αυτό το λιμάνι σε μια ευαίσθητη περιοχή, έχοντας μια, θα έλεγα, επιλογή να στηριχθεί σε αυτό που λέμε ενεργειακός κόμβος, γιατί αυτό που θεωρώ ότι έχει αποφασιστεί ή αν δεν έχει αποφασιστεί σε όλη τη λεπτομέρεια πρέπει να γίνει, είναι το λιμάνι της Θεσσαλονίκης να είναι ο πυρήνας, να είναι η καρδιά του ενεργειακού συστήματος, ενός ενεργειακού μεταφορικού κόμβου στο μαλακό υπογάστριο της Ευρώπης. Σωστά. Επομένως, με τα δεδομένα αυτά, πιστεύω ότι η Αλεξανδρούπολη και η ευρύτερη περιοχή, όχι μόνο ο νομός Εύβοια, αλλά ο νομός Ροδόπης
και ο νομός, προφανώς ο νομός Ξάνθης, θα κινηθούν τα επόμενα όλη χρόνια. Όλη η περιφέρεια, κύριε Αγγελούδη, για να είμαστε δίκαιοι σε αυτή την κουβέντα μας, όλη η περιφέρεια, γιατί ξέρετε το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης συνδυαστικά πηγαίνει και με το λιμάνι της Καβάλας, όπου και εκεί γίνονται σπουδαία, δρομολογούνται τέλος πάντων σε πρώτη φάση σημαντικά έργα στις υποδομές του. Θέλω να πω ότι όλα αυτά πρέπει να τα δούμε συνδυαστικά, είναι κομμάτια του ίδιου puzzle, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Έχετε απόλυτο δίκιο και για να το πάμε ένα βήμα παρακάτω, να πούμε ότι αυτό που πλέον λειτουργεί είναι αυτό που λέμε συνδυασμένες μεταφορές. Άρα σκεφτείτε ότι έχουμε το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης σε συνδυασμό με το λιμάνι της Καβάλας, πάντοτε σε σχέση με αυτό που λέγεται Εγνατία, αλλά και με αυτό που σε λίγα χρόνια θέλω να ελπίζω με ασφάλεια και πρόβλεψη τα λέγεται και σιδηροδρομική Εγνατία. Άρα λοιπόν αυτή η συνδυασμένη υπόσταση της περιοχής σας θα δώσει άλλους ρυθμούς ανάπτυξης που θέλω να πιστεύω ότι σε όχι πολλά χρόνια από τώρα η περιοχή θα είναι αγνώριστη σε ό,τι αφορά το αναπτυξιακό της αποτύπωμα. Αυτό ακριβώς. Κύριε Αγγελούδη, διαβάζοντας το βιογραφικό σας για να κάνουμε την απόψηνή μας συζήτηση, ομολογώ ένα πλούσιο βιογραφικό. Θέλω να ρωτήσω το εξής: με την εμπειρία που έχετε και με την γνώση πια που διαθέτετε από τη θέση στην οποία και διατελέσατε ως πρώην πρόεδρος του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης, ποια πιστεύετε ότι πρέπει να είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων που αναλαμβάνουν τέτοιου είδους θέσεις? Θέλω να πω, επειδή όλοι συμφωνούμε και ομονοούμε στο γεγονός ότι τα λιμάνια παίζουν κομβικό ρόλο στην ανάπτυξη γενικότερα, όχι μόνο την τοπική, αλλά ευρύτερα στη μεγάλη εικόνα, όπως προείπα. Οι άνθρωποι οι οποίοι στελεχώνουν τέτοιες θέσεις, από ποια χαρακτηριστικά θα πρέπει να διέπονται? Γιατί ξέρετε, να το συνδυάσω λίγο και με το επίκαιρο των συζητήσεων, ότι θα πρέπει να μπαίνουν και οι κατάλληλοι άνθρωποι στις κατάλληλες θέσεις. Έτσι δεν είναι? Το στερεότυπο οι κατάλληλοι άνθρωποι στις κατάλληλες θέσεις νομίζω πως είναι απολύτως αληθές και σωστό. Αλλά για να το πάμε λιγάκι παρακάτω, είναι ότι ένα λιμάνι, όπως είπαμε, είναι μια εταιρεία. Είναι μια εταιρεία που πρέπει να τρέξει, πρέπει να προχωρήσει, να αναπτυχθεί με όρους αγοράς, με όρους οικονομίας. Άρα χρειαζόμαστε ανθρώπους, χρειαζόμαστε στελέχη, οι οποίοι να έχουν δεξιότητες διοίκησης, να είναι managers, οι οποίοι να ξέρουν από αγορά, να ξέρουν από διοίκηση, να ξέρουν από δημόσια διοίκηση, διότι κακά τα ψέματα δεν είναι μόνο μία απλή εταιρεία. Είναι μία εταιρεία η οποία επειδή κινείται στα όρια, αν όχι στον χώρο που λέμε δημόσιος τομέας, ακόμα δεν έχουμε ιδιωτικοποίηση σε κάποια λιμάνια, άρα σε αυτή την περίπτωση πρέπει να συνδυάζουν τα στελέχη που αναλαμβάνουν ένα τέτοιο φορέα, την γνώση της αγοράς, τη γνώση της διεύθυνσης μιας εταιρείας, τη γνώση το πώς λειτουργεί και πώς κινείται η δημόσια διοίκηση. Γιατί σκεφτείτε, όλα αυτά πρέπει να είναι σε έναν ικανό συνδυασμό. Γιατί σκεφτείτε να είναι ένας απλός, πολύ ικανός άνθρωπος της αγοράς, ο οποίος όμως δεν ξέρει τους ρυθμούς, τους τομείς και τις διαδικασίες της δημόσιας διοίκησης. Άρα λοιπόν μια καλή γνώση από το πώς κινείται η αγορά, τα φορτία, η λιμενική πολιτική θα σκοντάφτει όταν θα έρθει η ώρα να διεκδικήσει ή να συνεργαστεί με τομείς της δημόσιας διοίκησης που κακά τα ψέματα παρά τις μεγάλες και φιλότιμες προσπάθειες δεν είναι στον καλύτερο βαθμό ή τουλάχιστον δεν είναι στο μέσο όρο της ευρωπαϊκής κοινότητας. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Αυτό είναι το ένα. Είπατε όμως, χρησιμοποιήσατε ένα ρήμα, να συνεργαστεί, συνεργασία. Θέλω λίγο να εμείνω σε αυτό, διότι διαβάζοντας κάποιες παλαιότερες συνεντεύξεις σας, είχατε πει ότι αναλύοντας το πλάνο σας και το σχεδιασμό σας για το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, είπατε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, που αυτό φυσικά έχει να κάνει με όλα τα λιμάνια της χώρας, ότι δηλαδή θα πρέπει η έννοια λιμάνι και πόλη να είναι μια σύμφυτη, συναφή έννοια. Αυτά τα δύο πάνε χέρι-χέρι, αντάμα, δηλαδή οι δράσεις πρέπει να είναι από κοινού, σε συνεργασία με το λιμάνι και βεβαίως με τους φορείς που εκπροσωπούν την εκάστοτε τοπική κοινωνία, κύριε Αγγελού. Διαφορετικά δεν μπορεί να προκύψει αποτέλεσμα. Αυτή η θέση
έχει δύο προσεγγίσεις. Η μία είναι ότι, και το είχα θέσει όταν ξεκινήσαμε, όταν μιλούσα για το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, γιατί είναι ένα λιμάνι το οποίο δεν είναι εκτός της πόλης. Γιατί έχουμε ανά τον κόσμο λιμάνια τα οποία είναι έξω από τον αστικό ιστό μιας πόλης. Όταν το λιμάνι είναι στην καρδιά της πόλης, κάτι τέτοιο συμβαίνει και στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, τότε πραγματικά πρέπει το λιμάνι να το βλέπουμε και ως ένα μέρος αυτής της πόλης, με ό,τι σημαίνει αυτό, ως δημόσιο χώρο, ως χώρο ο οποίος συνδέεται με την ιστορία, την ζωή και την εμπορική και την κοινωνική. Άρα πρέπει να παίρνουμε πρωτοβουλίες σε αυτή την κατεύθυνση. Ένα δεύτερο είναι ότι ακριβώς όταν ένα τέτοιο λιμάνι είτε είναι εμπορικό, είτε είναι επιβατικό, είτε είναι και τα δύο, όπως συμβαίνει τουλάχιστον στα λιμάνια της πόλης, των ελληνικών πόλεων, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει το λιμάνι να έχει άριστη σχέση η διοίκησή του με την οικονομική ζωή της πόλης. Φαντάζομαι, έτσι δεν είναι. Βεβαίως, διότι θυμάμαι ότι είχα πάρει πρωτοβουλίες με την κρουαζιέρα και αυτές οι πρωτοβουλίες δεν είναι τόσο ενισχυτικές στο οικονομικό αποτύπωμα που χρειάζεται το λιμάνι, όσο στην ανάγκη της πόλης και των επαγγελματιών και των επιχειρήσεων. Άρα λοιπόν θέλει συνεργασία και με τους φορείς της πόλης. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί κάποιοι επιχειρούν στον ευρύτερο δημόσιο διάλογο να λένε, να προσεγγίζουν τα πράγματα με μία μονομέρεια. Δηλαδή να λένε, πρέπει να είναι ένας ειδικός στη λιμενική πολιτική. Μάλιστα, ο ειδικός στη λιμενική πολιτική μπορεί να είναι ένας καλός σύμβουλος, ένας καλός γενικός διευθυντής, ένας καλός συνεργάτης, ο οποίος με αξιοκρατικά κριτήρια θα έρθει και ο καλός μάνατζερ θα τον ακούει, διότι αν είναι μόνο καλός στην λιμενική πολιτική και δεν ξέρει από δημόσια διοίκηση, δεν μπορεί να συνεργαστεί, δεν έχει δεξιότητες ενσυναίσθησης και ανάπτυξης με τους φορείς της πόλης, με τις ανάγκες της πόλης, δεν αφουγκράζεται την καρδιά, την κοινωνική, την ιστορική και την οικονομική της πόλης, τότε θα έχει γνώση της λιμενικής πολιτικής, αλλά μέχρι εκεί. Είναι δηλαδή ένα σύνθετο όταν μιλάμε για διοικητές οργανισμών, όταν μιλάμε για ανθρώπους που διοικούν, πρέπει να λέμε ότι ναι, ειδικός, αλλά ειδικός σε αρκετά πράγματα, γιατί είναι σύνθετο πλέον σήμερα το να διοικείς φορείς οι οποίοι έχουν μια τέτοια πολυπλοκότητα σε ό,τι αφορά τις ανάγκες. Γι' αυτό και θέλει συνεργασία. Η από κοινού συνεργασία προφανώς δίνει και το προσδοκόμενο αποτέλεσμα, έτσι, για όλες τις πλευρές. Αρκεί να υπάρχει και η διάθεση, κύριε Αγγελούδη, να συνεργαστούν αυτές οι πλευρές, έτσι. Καλά, αυτό... Είτε λέγεται Δήμος, είτε λέγεται διοίκηση ενός λιμανιού, είτε λέγεται επιμελητήριο, είτε λέγεται εμπορικό σύλλογο. Αντιλαμβάνεστε, αφήνω μία αιχμή εγώ τώρα. Δεν θέλω να την διευκρινίσω, γιατί δεν είναι η δική σας θέση να σχολιάσετε όλα αυτά. Θέλω όμως να πω ότι αν δεν υπάρχει συνεργασία πραγματικά όλων αυτών των πλευρών σε κάθε επίπεδο, προφανώς δεν μπορούμε να μιλάμε για ουσιαστική ανάπτυξη μιας πόλης. Όταν ο ένας κοιτάει δεξιά, ο άλλος κοιτάει αριστερά, ο άλλος πάνω, ο άλλος κάτω. Ενώ όλοι συμφωνούμε ότι πρέπει να συνεργαστούμε, αλλά δεν το κάνουμε στο τέλος. Μα αυτό είναι και ένα από τα βασικά μότο που λέω εδώ κατά την δεύτερη ιδιότητά μου ως διοικητή του Δήμου Θεσσαλονίκης, ότι ναι, επειδή το ελληνικό αυτό ιδίωμα, όλοι να μιλάμε, να συμφωνούμε, αλλά στην πράξη ο καθένας να έχει αποκλίνουσες κατευθύνσεις. Αυτό που έχω να πω είναι ότι κάποιοι οι οποίοι πραγματικά το πιστεύουν πρέπει να υπερβαίνουν αυτό και να εξαντλούν τις προσπάθειες. Γιατί σαν Έλληνες, μόνο σε δύσκολες στιγμές ή σε δύσκολα project, επειδή είχα την ευκαιρία να συμμετάσχω στο project που λεγόταν ως εντεταλμένος σύμβουλος διοίκησης των Ολυμπιακών Αγώνων. Εκεί έβλεπα το πόσο διαφορετικές ήταν οι συμπεριφορές, αλλά όταν ήρθε η ώρα, δηλαδή όταν ήρθε πλέον η στιγμή να κριθούμε και ενδεχομένως αρνητικά ως έθνος, πώς ξαφνικά βρήκαμε τον τρόπο να γίνουμε μια μεγάλη ομάδα, να γίνουμε μια συμπαγής ομάδα και να έχουμε πολύ καλούς Ολυμπιακούς Αγώνες. Μάλιστα.
Πρέπει επομένως να κάνουμε τα μεγάλα project της καθημερινότητάς μας και για απλά πράγματα της καθημερινότητας να λειτουργούμε στην κατεύθυνση αυτή που είπατε, να συνεννοούμαστε δηλαδή. Κατά βάση. Και μετά βλέπουμε και τα υπόλοιπα. Να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα πριν πάω λίγο στα του Δήμου της Θεσσαλονίκης, γιατί θέλω να δράξω την ευκαιρία να σας ρωτήσω δύο πράγματα σε σχέση με την υποψηφιότητά σας, που φαντάζομαι ότι εάν και εφόσον σας εμπιστευτούν οι Θεσσαλονίκοι και σας στείλουν στο Δημαρχιακό Θόκο, έχετε και την εμπειρία με το λιμάνι, θα μπορέσετε αυτά, όπως είπα πριν από λίγο, να τα συντεριάξετε, να τα συμπράξετε για να προχωρήσετε. Το κλείνω γρήγορα. Θέλω ένα τελευταίο ερώτημα για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, με τη γνώση που διαθέτεται, κύριε Αγγελούδη. Θεωρείτε ότι σωστά η κυβέρνηση σταμάτησε το διαγωνισμό ιδιωτικοποίησής του και παραμένει το λιμάνι σε κρατικά χέρια, έτσι όσο μπορείτε εσείς να το εκτιμήσετε, που είστε ένας παρατηρητής τρίτος? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν, δεν γνωρίζω τους λόγους, άρα δεν θα ήταν ασφαλής η απάντηση. Λόγω των γεωπολιτικών εξελίξεων και με όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, είναι ο κυρίαρχος λόγος που σταμάτησε η ιδιωτικοποίηση και έπρεπε το λιμάνι να παραμείνει. Εάν αυτός είναι ο λόγος, νομίζω πως ο μέτοχος, γιατί σε αυτή την περίπτωση το κράτος είναι ο μέτοχος, θα γνωρίζει κάποια πράγματα τα οποία μπορούν να οδηγήσουν στην επόμενη μέρα, δηλαδή στην ιδιωτικοποίηση. Φυσικά δεν υπάρχει και ο αμερικανικός παράγοντας, να το πω και αυτό στην κουβέντα με μας. Με πιο ασφαλή και αποτελεσματικό τρόπο. Άλλωστε, όπως ξέρετε, για κάποιες αποφάσεις οι οποίες είναι υψηλών πολιτικών χειρισμών, υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν μπορούν ή δεν μπορούμε να γνωρίζουμε όλοι. Νομίζω πως εάν ο λόγος είναι αυτός στον οποίο αναφερθήκατε, πιστεύω ότι θα υπάρχει μία βάση εκτίμησης, γιατί όταν ένα... Εμείς έχουμε και τον απρόβλεπτο γείτονα απέναντί μας, κύριε Αγγελούδη, εννοώ τον κύριο Γκίνα. Νομίζω ότι όλα αυτά συντέλεσαν έτσι για να πάρει αυτή η απόφαση. Πως η απάντηση είναι σαφής. Ο μέτοχος κάτι ήξερε και διαχειρίζεται τον χρόνο μετατροπής σε αποδημόσιο σε ιδιωτικό λιμάνι με τα κριτήρια που ο ίδιος πρέπει να έχει. Άρα αυτή η απάντησή μου νομίζω πως είναι στη σωστή κατεύθυνση, γιατί δεν είναι μόνο τα οικονομικά δεδομένα ή η βασική αρχή που λέει ότι ένα ιδιωτικό λιμάνι μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικό, πιο παραγωγικό. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, ιδιαίτερα εκεί, σε εκείνη την περιοχή και με αυτές τις συγκυρίες της παγκόσμιας κατάστασης. Νομίζω πως με αυτή την αιτιολογία το να διαμορφωθεί η κατάλληλη συγκυρία δεν είναι πάθος. Για να δούμε όμως αν θα τρέξουν τα έργα που περιμένουμε χρόνια για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, κύριε Αγγελούδη. Λοιπόν, την κλείνω αυτή την υπόθεση που αφορά στην πρωτεύουσα του νομού Εύρου. Ερχόμαστε τώρα στην συμπρωτεύουσα, στη Θεσσαλονίκη. Εσείς ανακοινώσατε επίσημα την υποψηφιότητα σας, κύριε Αγγελούδη. Η κυρίαρχη αιτιολογία, το κίνητρο για να πάρετε αυτή την απόφαση και να κατέβετε να διεκδικήσετε. Θα σας απαντήσω, αλλά πριν σας πω αυτό. Έχω δηλώσει και θα το συμβούλευα, μάλλον θα το πρότεινα. Συμβουλές δεν πρέπει να δίνουμε, γιατί έχουμε μεγάλα κενά μέχρι και να πεθάνουμε. Πάντα πρέπει κάτι να μαθαίνουμε. Θα πρότεινα το πρωτεύουσα του Εύρου, το συμπρωτεύουσα της Ελλάδος, αυτό να το αφήνουμε, γιατί είναι το επιχείρημα σε κάποιους εκτός των περιοχών μας να ωρεοποιούν μια κατάσταση, αλλά όταν έρχεται η ώρα να υποστηριχθούν στην πράξη, να μην έχουμε τις υποστηρίξεις που πρέπει. Έχω χορτάσει να ακούω η πρωτεύουσα του Βορρά, η συμπρωτεύουσα της χώρας, η όμορφη Θεσσαλονίκη κτλ. Αλλά τα αποτελέσματα, και μιλάω διαχρονικά και διακομματικά, έτσι, δεν μιλάω ούτε τώρα ούτε πριν, να είναι ιδιαίτερα χαμηλών πτήσεων για την πόλη της Θεσσαλονίκης. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ερώτημά σας αυτό καθ' αυτό, να σας πω ότι ήταν μια απόφαση προ δύο μηνών. Ούτε το σκέφτηκα, ούτε το είχα στο μυαλό μου, ούτε είναι σχεδιασμός. Να το πω έτσι απλά και λαϊκά, ούτε ψωνίστηκα να γίνω δήμαρχος της πόλης. Έχω κάνει διάφορα μικρά πράγματα στη ζωή μου, είμαι ικανοποιημένος, αλλά τον τελευταίο καιρό διεπίστωσα την πόλη στην απόλυτη υποχώρηση. Άρχισα να θυμώνω να περπατάω σε σπασμένα πεζοδρόμια,
το 2023. Άρχισα να αντιδρώ, να βλέπω να μην υπάρχουν δημόσιοι χώροι. Το κυριότερο όμως, δεν μπορούσα να διανοηθώ πώς μια τόσο όμορφη πόλη είναι μια βρώμικη πόλη. Και όταν έχουν λυθεί σε όλες τις, δεν λέω ευρωπαϊκές πόλεις, σε όλες τις πόλεις αυτής της χώρας, το απόλυτο αυτονόητο που είναι μια πόλη καθαρή, μια πόλη πράσινη, μια πόλη η οποία φροντίζει τους δημόσιους χώρους. Αυτό να μην συμβαίνει στη δική μου πόλη. Και όταν κατέληξα ότι αυτός είναι ένας λόγος που οφείλεται στην αδιαφορία και στην ανεπάρκεια διοίκηση, γιατί δεν μπορώ να πω για κανέναν ότι μπορεί να αγαπάει την πόλη του, να αγαπάει τους ανθρώπους της. Άρα αυτό άρχισε να γίνεται για μένα μια σκέψη ότι ίσως μια ομάδα ανθρώπων που ξέρει να διοικεί, ξέρει να συνθέτει, ξέρει να αξιοποιεί δημιουργικούς και παραγωγικούς πόρους και ανθρώπους αυτής της πόλης, να έπρεπε να σταματήσει αυτόν τον κατήφορο. Μάλιστα. Αυτόν τον κατήφορο της μελαγχολίας. Και έτσι πήρα μια απόφαση να αλλάξω τη ζωή μου, που ήταν σε μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση, φεύγοντας από το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Είχα μια έντονη εργασιακή υποχρέωση και πολλά θέματα με την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, της οποίας είμαι εκτελεστικός αντιπρόεδρος. Άρα λοιπόν τα παράτησα και γύρισα στην πόλη μου για αυτό που πρέπει να γίνει. Είπα, το βιογραφικό σας είναι πλουσιότατο. Ένα τελευταίο ερώτημα. Οι εκλογές λέτε να γίνουν τελικά μετά τον Οκτώβριο ή όχι με όλα αυτά που συνέβησαν? Νομίζω πως θα ήταν μεγάλη υπερβολή. Ναι. Όταν λέτε, μιλάμε για τις αυτοδιοικητικές. Ναι, ναι, για τις αυτοδιοικητικές βέβαια. Εννοείται. Πάντα. Νομίζω πως θα γίνουν και πρέπει να γίνουν τον Οκτώβριο. Οτιδήποτε, και οτιδήποτε άλλο είναι σενάρια. Τα όρια της θεσμικής λειτουργίας. Επειδή εξυφαίνονται όμως διάφορα σενάρια, γι' αυτό και το ρώτησα, έτσι ποια είναι η δική σας αίσθηση. Να είναι στο όρια μόνο της κουβέντας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Αγγελούδη, πραγματικά σας ευχαριστώ θερμότατα για την συνομιλία μας. Καλή επιτυχία θα ευχηθώ και σε αυτή σας τη νέα διεκδίκηση για τον Δήμο της Θεσσαλονίκης. Χαιρετισμό στην όμορφη Αλεξανδρούπολη και στην όμορφη Θράκη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.